Παιδιά, για να ενισχύσετε την προσπάθειά μας και ξέρετε ότι είμαστε ανεξάρτητοι. Δηλαδή δεν έχουμε μανατζερικά, δεν έχουμε κόμματα, δεν έχουμε παπάδες από πίσω. Δεν μας βοηθάει κανείς. Η χορηγή μας είναι ότι είναι και ότι είστε εσείς. Like. Κάντε like. Φιλιά. Καλημέρα στους φίλους του Μετρόπολης, καλημέρα στον Γιάννη Χιλιτίδη, καλημέρα στον Μάριο Ασλαμά, καλημέρα στον Γρηγόρη Κόκκινο, περαστικά στον Γρηγόρη Κόκκινο, ο οποίος ανέβασε πυρετό, 39, βέβαια, θερμοφόρα η κεφάλα του. Δεν υπάρχει πάντως άνθρωπος αυτές τις τελευταίες 30 μέρες, όπου να μην είχε είτε πονοκέφαλο, είτε μίξα, είτε λαιμό, είτε πυρετό, είτε ας πούμε Γιάννη... δυσκολία στο να. Δεν τη γλίτωσε κανένας, Κώστα. Τους έριξε όλους από κάτω αυτός ο καιρός. Αυτή η περίοδος ήταν για όλους. Ναι. Δεν τη γλίτωσε κανένας. Γιατί όμως όλοι κάτω? Εδώ είναι ένα θέμα. Γιάννης Πακμακ. 20χρονος ή 19χρονος? 19 στα 20. Πότε είσαι γεννημένος? Το 97. 19 στα 20. Τώρα στα 20. 20 ναι, ναι, ναι. Δεύτερο έτος. Βεβαίως. Παοξής. Παοξής, ναι. Θύρα 4. Με τους φίλους σου. Με τα Γιάννενα όμως δεν πήγες. Με τα Γιάννενα δεν πήγα, μωρέ. Γιατί εντάξει. Δεν πήγες με τα Γιάννενα? Ο λόγος του ψύχους. Δεν έχω εγώ τέτοιο θέμα, Κώστα. Εντάξει. Σε θερμοφόρα δεν έχεις. Δεν έχω εγώ τέτοιο θέμα, δεν είναι λόγω ψύχους. Εντάξει. Εγώ σου έχω πει, πηγαίνω σε λίγα μάτς, όχι στα μεγάλα, σε μάτς που έχω όρεξη για γήπεδο. Ναι. Πλέον η τούμπα δεν με εμπνέει. Όταν ήμουν πιο πιτσιρίκος που ήταν πιο ζεστή η τούμπα. Πότε πρόλαβες, μόνο αδερφέ μου? Όχι. Στα 20 να σου πω. Να μην σε εμπνέει. Γιάννη, τώρα πάει 30, τι θα πει? Κωστά. Ξέρω, ούτε απ' έξω θα περνάει. Ναι. Πριν 5-6 χρόνια η τούμπα ήταν πολύ πιο ζεστή. Σε ενέπνευε, δηλαδή πήγαινα και πιο μικρό ήμουν βέβαια. Πιο παιδάκι, τι αλλά. Σε ενέπνευε παραπάνω η τούμπα τότε. Ήταν πιο ζεστή η τούμπα, ρε Κώστα. Ο κόσμος, ναι. Οι φωνές. Τώρα έχει δει μια τούμπα πάρα πολύ κρύα. Κρύα, ε. Όχι τόσο πολύ. Λόγω του ότι δεν υπάρχει κόσμος. Ναι. Αλλά. Δηλαδή και κόσμος που υπάρχει. Και κόσμος, δηλαδή και σε κάποια μάτια που γεμίζει πάλι είναι πιο κρύα. Τουμπα και σε εντέρμι. Πάντως και εγώ που είμαι λίγο πιο μεγάλος από σένα, καμιά 50 χρόνια. Ναι. Να σου πω ότι αυτή την κρυάδα που βλέπεις εσύ στα τελευταία 5 χρόνια στο γήπεδο της Τούμπας, εγώ αυτή την κρυάδα τη βλέπω γενικότερα στην κοινωνία. Δηλαδή έχει κρυώσει λίγο ο άνθρωπος γενικότερα. Δηλαδή έχει κρυώσει. Ο άνθρωπος γενικότερα, για την Ελλάδα μιλάω τώρα, δεν μιλάω για έξω, ναι. Αυτό που ζούμε εδώ πέρα. Φαίνεται ότι δεν εμπνέεται από ηγέτες. Πρώτο είναι αυτό. Δεν εμπνέεται από ομάδες, δεν εμπνέεται από κόμματα, γενικότερα δεν εμπνέεται από ανθρώπους ή κινήματα. Εγώ πέρασα, ας πούμε, πριν γεννηθείς εσύ, πιτσιρικάς, στη φιλοσοφία του σοσιαλισμού, στη φιλοσοφία του οπαδισμού. Στη φιλοσοφία του σουπερισμού, στη φιλοσοφία του κομμουνισμού, του χριστιανισμού, γενικότερα δηλαδή του σμού. Α, συμφωνώ μαζί σου. Ναι, τελευταία. Η δικιά μας γενιά. Ναι, εισπράττει μια κρυάδα από όλα αυτά. Δηλαδή ένα μπούχτισμα και εκείνο το οποίο βλέπω και είναι ας πούμε κατά κάποιο τρόπο λίγο επικίνδυνο, δεν θα έλεγα, κοινικό θα έλεγα, εγώ δεν λέω τέτοια πράγματα, εμένα μου αρέσει η κοινικότητα. Ναι. Ότι πλέον η μη ύπαρξη ηγέτη, η μη ύπαρξη ελπίδας, η ύπαρξη αναμονής για κάτι καλύτερο. Δηλαδή, τι θέλω να πω. Το 22 οι παππούδες οι δικοί μας ήρθανε από τις χώρες της Ανατολής. Ναι. Ξυπόλοιτοι, απένταροι, ταλαιπωρημένοι, δύσκολα βρήκαν τα πράγματα εδώ κτλ. Τι είχαν αυτοί? Αυτοί είχαν την προοπτική μιας καλύτερης ζωής. Δουλεύανε, προσμένανε, κάναν υπομονή για να έρθει ένα καλύτερο αύριο. Πιστεύαν σε ένα καλύτερο αύριο. Πρόσεξε. Στο κομματικό. Στο κομματικό. Ναι. Ήταν ας πούμε, από τη Χούντα. Δεν τους ένεπνε τους Έλληνες η Χούντα. Θέλανε να κάνουν εξεσηκωμό. Ήρθε ο Καραμαλής, δεν τους ένεπνε ο Καραμαλής. Μετά τους ένεπνε ο Ανδρέας. Ο Ανδρέας, ξέρω εγώ, έκανε τι έκανε, ξέρω εγώ, κτλ. Διόρισε κόσμο κτλ. Κάπου ήρθε η πτώση του. Περάσαμε στη φιλοσοφία του εξυγχρονισμού. Υπήρχε, ας πούμε, το σύνθημα. Κάθε φορά υπήρχαν συνθήματα. Δηλαδή, κάθε φορά που προσπαθούσε κάποιος να περάσει κάτι, είχε και ένα σύνθημα. Δηλαδή, το ένα ήταν ήρθε η δημοκρατία. Ήρθε ο Φρύδιας, ο Καραμαλής, Αψάρ, ναι. Βλέπω, ήρθε η δημοκρατία. Αποκαταστάθηκε. Αποκαταστάθηκε η δημοκρατία. Μετά που αποκαταστάθηκε η δημοκρατία,
περάσαμε στη φιλοσοφία του η κακιά η δεξιά, πρέπει να έρθει ο σοσιαλισμός. Ήρθε ο σοσιαλισμός. Τα καλά του και τα στραβά του. Έφυγε ο σοσιαλισμός, ήρθε ένας πιο κεντρός, πιο δεξιός κεντρός, ο Σιμίτης, να φέρει το σύνθημα του εξυγχρονισμού. Υπήρχε το σύνθημα της αποκέντρωσης, μέσα από το ίδιο το Πασόκ. Γενικότερα, υπήρχαν συνθήματα. Ο ΠΑΟΚ έπρεπε να φέρει πρόεδρο με αρχή και όχι κάθε χρόνο τα ίδια και τα ίδια. Ήρθε ο Παντελάκης, έφυγε, ήρθε ο Βουλινός, έφυγε, ήρθε ο Σπατατούδης. Το σύνθημα παρέμεινε, ο ΠΑΟΚ θέλει πρόεδρο με γίδια και όχι κάθε χρόνο τα ίδια και τα ίδια. Ήρθε ο πρόεδρος με τα γίδια. Να μην το πω πώς το λένε. Ναι, ναι, ναι. Πάλι ας πούμε δεν εμπνέεται. Ήρθε ο σοσιαλισμός, ήρθε η αριστερά. Πάλι ο κόσμος, πάλι δεν εμπνέεται. Ήρθε ο Σούπερ 3 στην εξουσία. Πήγε ο Άρης Γάμα Εθνική. Δεν εμπνέεται. Φεύγει ο Σούπερ 3, ήρθε ο Καρυπίδης. Τέλος πάντων, δεν υπάρχει αυτό που λέμε η έμπνευση. Δεν υπάρχει ο ηγέτης. Δεν υπάρχει ο Σαουρίδης πια. Δεν υπάρχει ο Ανδρέας πια. Δεν υπάρχει ο Ζαγοράκης πια. Δεν υπάρχουν. Λείπει ο ηγέτης. Λείπει ο εμπνευστής. Λείπει αυτός ο οποίος θα μαγέψει τα πλήθη. Η δικιά μας γενιά, όπως το λες. Για πες. Εγώ πρόλαβα ηγέτες. Ναι, ναι, εσύ ναι. Έχεις προλάβει. Εγώ βέβαια τους έγραφα κανονικά. Ήμουν εκείνη από τα. Ιδιάζουσα περίπτωση. Είμαι ιδιάζουσα περίπτωση, ναι. Ναι, η δικιά μας. Ας πούμε ήρθε. Ας πούμε, σε διακόπτω. Ναι, γιατί το θυμήθηκα τώρα. Και στο κομμάτι το θρησκευτικό είχε έρθει εκείνος ο παππούλης που πέθανε. Ο. Ρε Γιάννη, βοήθαμε λίγο. Που είχε φέρει τον κόσμο στην εκκλησία ο Χριστόδουλος. Ο Χριστόδουλος. Ο οποίος ήταν ηγέτης κι αυτός. Είχε προσωπικότητα, δηλαδή πώς να σου το πω. Ακόμα κι εγώ που ήμουν, ας πούμε, άθεος, όταν καθόμουν να τον ακούσω, ας πούμε, δεν με χαλούσε ο άνθρωπος. Ακόμα και εμένα που είμαι δύσπιστος, είμαι, ξέρω εγώ, αφαιρετικός κτλ. Δεν με χαλούσε ο άνθρωπος. Ενέπνεε δηλαδή, κόσμο. Είχε μια προσωπικότητα που τραβούσε τον κόσμο. Αφού εγώ δεν τον αντιπαθούσα και τον συμπαθούσα, καταλαβαίνεις ένας ο οποίος είναι πιστός κτλ. Κατάλαβες τον να σου πω. Ναι, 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 βεβαίως. Τώρα έχει τον Ιερώνυμο, ας πούμε, λέει, αυγάλεις, λέει, καρκίνο, αν φας μεγάλη Παρασκευή. Του τραβάω κι εγώ μια κατάρα, με τραβάς στα δικαστήρια, στο Europe One, γιατί καταράστηκα τον Ιερώνυμο. Θα τραβηχτώ με το γρόλιο εκεί και τα λοιπά. Θέλω να σου πω, ας πούμε, ότι δεν υπάρχει να σε τραβήξει στο γήπεδο. Ακόμα και οι οργανωμένοι οπαδοί, οι οποίοι ήταν οι εμπνευστές του οπαδισμού κτλ. Μούφα το περιεχόμενο. Έχει πεθάνει. Βγήκαν συνδικαλιστές, βγήκαν πιανόλες, βγήκαν κτλ. Δημοσιογράφος μεγάλος. Να εμπνεύσει, να πει εδώ αυτός κτλ. Ο Κακαουνάκης, ο Τράγκας, αυτό κτλ. Ο ένας πέθανε, ο άλλος ξέρω εγώ, πτώση κτλ. Είμαι ηθοποιός. Να πεις πω, ρε, που βγήκε η καινούργια Βουγιουκλάκη. Βγήκε, ας πούμε, ο καινούργιος Φίνος της Φιλμ, ας πούμε. Βγήκε ο καινούργιος Σακελάριος. Βγήκε ο καινούργιος Γιαννακόπουλος. Βγήκε ο Καζαντζίδης. Δεν βγήκε Καζαντζίδης, βγήκε ο Φουκαράς, ο συγχωρεμένος ο Παντελίδης. Σέρνεται ακόμα το παιδί, ας πούμε, νεκρό. Αυτό είναι ντροπή, βέβαια. Το σέρνουνε και η ίδια η οικογένεια πρέπει να βάλει ένα φρένο. Να πουλήσουν πεθαμένο τον Παντελίδη. Ντροπή, ντροπή. Είναι ντροπή. Ντροπή, για μένα. Για μένα. Συμφωνώ. Δεν ξέρω αν οδηγούσε ο Παντελίδης ή δεν οδηγούσε ο Παντελίδης. Τώρα δεν ήμουν εκεί εγώ, για να είμαι ειλικρινής. Το θέμα είναι ότι ο άνθρωπος σκοτώθηκε. Τώρα είτε οδηγούσε. Τώρα ακριβώς. Δεν μπορώ να ξέρω, ναι. Ό,τι και πάει ο άνθρωπος. Ναι. Τελείωσε. Μετά δεν υπάρχει αυτό που λέμε στην οικογένεια. Ο άντρας που θα πατήσει το ποδάρι του μέσα στο σπίτι, ας πούμε, και θα κάτσουν εσούζα, ας πούμε, κτλ. Ο ηγέτης ο άντρας. Μα δεν υπάρχουν δουλειές. Ο επιχειρηματίας ο ηγέτης. Να πεις ότι αυτός είναι, ρε παιδί μου, επιχειρηματίας που έχει διαμαντής Μασούτης. Παράδειγμα. Που το θαυμάζω εγώ. Πάει και αυτή προς τη Δύση κι αυτή. Έρχεται εδώ, σε βγάζουν ένα σκάνδαλο. Όχι, ξέρω εγώ, σε βάζουν φορολογία, σε αναγκάζουν, φεύγεις να πούμε, τραβάς τη Βουλγαρία, τραβάς τα Σκόπια, τραβάς να πούμε κτλ. Για πες μου, τι εισπράττεις, εσύ που είσαι. Εσύ δεν πρόλαβες να δεις και τη μία πλευρά και την άλλη. Εγώ πρόλαβα και τα είδα. Ναι, και μπορώ να συγκρίνω. Έχεις άλλη οπτική. Εγώ όταν βλέπω μονόπλευρα τα πράγματα, είμαι της γενιάς που δεν έχει ζήσει ούτε εμπνευστεί σε κανένα επίπεδο, όπως είπες. Ναι, ναι. Υπάρχει μια κρύα κατάσταση. Κρύα. Κρύα. Όπως το είπες. Κρύα. Και έχουμε ένα ΠΑΟΚ να μας παιδεύει. Ναι, ο ΠΑΟΚ είναι εντάξει, θα έκανε μεταγραφές. Τώρα ο Ζαΐρης τώρα τον είδε, έβγαινε. Ο Βρούτον, ακούμε, ναι. Εργατικό. Είναι κοντά οι τρεις μεταγραφές. Άργησε, πιστεύω.
Δεν είναι κακ... Οι μεταγραφές δεν είναι κακές, πιστεύω. Δηλαδή το center for ειδικά που τον έχω παρακολουθήσει. Τώρα, εσύ παρακολουθείς γιατί βλέπουμε στο προπό τα μάτς. Σημειώνουμε οι λεπτομέρειες και τα λοιπά. Είναι... Εγώ Γαλλία δεν είναι αυτός. Όχι, ήταν σε μια πολωνική ομάδα. Ναι. Α, για ποιον λες εσύ, για το Ιντερ. Το center for, λέω. Το center for είναι από την Πολωνία. Πάμε να τους δούμε έναν. Λοιπόν, πάμε να τα δούμε έναν. Πάμε από τους εξτρέμ. Πάμε πρώτα στον ένα, τον ξέρουμε, τον είδαμε. Τον Ουάρτα τον ξέρουμε. Τι γνώμη έχεις για τον Ουάρτα? Καλός παίχτης. Ταλαντούχος παίχτης, αξιόπιστη λύση, αλλά για μένα με ταβάνι. Εντάξει. Δηλαδή. Δηλαδή είναι ένας παίχτης ωραίος με την τριπλίτα του, με τα γκολ του, αλλά για μένα έχει ταβάνι. Δεν θα σε ανεβάσει επίπεδο. Δεν ανεβάζει επίπεδο. Σε καμία περίπτωση. Δηλαδή καλύτερος από τον Κάμπος δεν είναι, λες. Ναι. Νομίζω είναι πιο πολύ στον γκολ από τον Κάμπος. Ναι. Ναι. Αυτό. Γενικά εντάξει, δεν θα σε ανεβάσει επίπεδο. Άρα είναι μια μεταγραφή καλή. Ναι. Δηλαδή εγώ την είδα με καλό μάτι αυτή τη μεταγραφή. Ναι. Ναι. Πάμε στο. Στον άλλον στο Γάλλο, τον Εκστρέμ. Ναι. Τον Ενρίκε. Πιο αργός είναι από τον. Από τον Ροντρίγκες είναι πιο αργός. Σε ταχύτητα. Ναι, σε ταχύτητα. Πιο φινετσάτος μεν. Πιο τεχνίτης. Τεχνίτης. Καλύτερα χτυπήματα της μπάλας από τον Ροντρίγκες. Ναι. Δεν σουτέρ έχει απλά... καλύτερος είναι, σουτέρ. Όχι, δεν είναι στον κόλ πολύ. Δεν είναι στο κεφάλι, κόλ, λίγα πράγματα. Λίγα πράγματα. Δηλαδή αυτός εδώ είναι ό,τι. Δηλαδή πρέπει... αν το βάλει τεστ drive, τέσσερις τροχή. Αλφα Ρωμαίο Τζούλια με BMW 1600. Ποιος είναι ο. Ποιο θα βγάλουμε, ας πούμε. Mazda RX7 ή ξέρω εγώ Fiat Punto GT. Τι είναι από τους δύο, ποιος λες εσύ. Ο Ροντρίγκες για αυτός που φέρνει τώρα. Έχει σημασία. Άμα έχεις τον συγκεκριμένο, τον Ενρίκε που έρχεται, με ένα καλό σεντερφόρ να τον φορτώνει. Εντάξει. Μπορεί να κάνει περισσότερα πράγματα από τον Ροντρίγκες. Αλλά ο Ροντρίγκες δεν υπήρχε σεντερφόρ. Μπούκαρε, έκανε τις τελικές, δημιουργούσε τα, έχανε, έβαζε κάποια. Αναστάτωνε. Είχε, ναι, σε σήκωνε από την καρέκλα. Προκαλούσε αναστάτωση, ναι. Ήταν ο πιο επικίνδυνος παίκτης του ΠΑΟΚ. Σε σήκωνε από την καρέκλα, ναι. Για μένα βέβαια δεν είναι αναστάτωση. Τον έβριζες, τον αγαπούσες, τον μισούσες. Σου προκαλούσε όλα τα συναισθήματα. Soft παίκτης δεν ήταν. Όχι. Σε καμία περίπτωση. Σε καμία τον περίπτωση. Σε καμία περίπτωση. Έτσι, μπράβο. Ναι. Να σου πω παράδειγμα, σε ένα μάτς με τη Φιωρεντίνα. Ναι. Από εκεί που έχανε το κενό το τέρμα και μας είχε να χτυπιόμαστε, να τον βρίζουμε. Βάζει τον γκολ στο τέλος όπως το έβαλε με τις κόντρες και με ένα σουτ. Και έβαλε το δύσκολο και ξεσήκωσε. Έχασε το εύκολο, ναι. Ναι. Σου προκάλεσε όλα τα συναισθήματα εκείνο το μάτσο ο Ροντρίγκες. Ναι, ναι, έτσι. Αυτός ήταν με τα καλά του, με τα στραβά του. Πάμε στο φορ. Πάμε στο φορ τώρα. Τον έχω παρακολουθήσει πάρα πολύ. Ποια μάτσο δεν έχει δει πάνω κάτω για τώρα. Έχω δει και σε Champions League σε κόντρα επίθεση. Λέγκια Ρεάλ, Λέγκια Ντόρτμουντ, Λέγκια Σπόρτινγκ, δεύτερο ρόλο. Έχω δει και μάτσο πρωταθλήματος. Που η Λέγκια ως πρωταθλήτρια και καλύτερη ομάδα της Πολωνίας την παίζουν κλειστά στα 30 μέτρα η άμυνα και πρέπει να διασπάσει. Και στις δύο περιπτώσεις ο ποδοσφαιριστής αυτός ανταπεξήλθε πάρα πολύ καλά. Δηλαδή ακόμα και στην αντεπίθεση παρότι είναι 1-91 έχει και καλλιτεχνική να σπάσει την μπάλα και καλό διασκελισμό και καλά τελειώματα. Ναι. Και πολύ καλό στο κεφάλι όπως είπαμε. Για μένα είναι πολύ καλός ποδοσφαιριστής συγκεκριμένος. Ναι. Τον ναι. Έχω παρακολουθήσει. Άρα λες, έχει τρίπλα. Έχει τρίπλα. Είναι δυνατός. Είναι δυνατός. Στα φορτώματα, στα φορτώματα. Στα φορτώματα έχει. Δηλαδή ο ΠΑΟΚ που κάνει. Θα γεμίσει την περιοχή με τόσα φορτώματα. Εγώ πιστεύω. Άμα συνεχίσει ο ΠΑΟΚ να δημιουργεί τόσες φάσεις με τέτοιο center for, θα βρει τον γκολ. Θα βρει τον γκολ. Θα βρει τον γκολ. Είναι αυτός δηλαδή. Και δεν είναι και ναι. Μονοδιάστατος. Βγαίνει και στο πλάι, μοιράζει. Καλός τεχνίτης. Στο ένα μένα μπορεί να μην έχει σπιρτάδα, αλλά. Μπορεί να τον παίξει τον αντίπαλο. Έχει καλό διασκελισμό. Έχει τον γκολ το προσωπικό. Θυμάσαι προχθές που βλέπαμε στο καοστήρι. Στο... Πού το βλέπαμε οι δυο μας. Στο, καφέ, στο προπό του πρωτόταυρου του Λίβερπουλ. Του Οριγκή. Του Οριγκή. Ναι. Τέτοια γκολ Οριγκή έχει. Έχει και ο Πρίγιοβιτς. Δηλαδή έχει εκεί έσωσε το ατομικό γκολ του σέντερφορ τον Γκλοπ. Γιατί στηθήκε μια άμυνα στα 30 μέτρα και ήθελε στο ένα μέναν. Από το center ναι, από το center πήρε το ένα. Ναι. Τη νίκη, ναι. Το έχει και ο Πρίγκιπ. Να σου πω και παράδειγμα. Μέσα στην Dortmund Legia. Ναι. Του τη φέρνουν μέσα στην περιοχή, τον κλείνουν δύο. Κάνει μια τρίπλα, κάνει ένα φαλτσαριστό σουτ στην απέναντι γωνία. Προσωπικό γκολ του center forward. Προσωπικό γκολ. Δεν του τη φέρανε, ναι. Αλλά είχε. Όχι, δεν ναι. Ήταν μια επαφή. Το δημιούργησε ο ίδιο τον γκολ. Του τη φέρανε, μεν, αλλά τη δημιούργησε μέσα στην περιοχή ο ίδιο. Ναι, αλλά σου λέω. Σε άλλο ματς με τη Sporting Λισαβόνα, ναι. Βγήκε ο ίδιος στο πλάι, έσπασε την μπάλα να το βάλει ο Εκστρέμ, που μπούκαρε. Δηλαδή, κατά συνθήκη, λειτουργήσε έξω από την περιοχή ω ασισταδόρος, πάτησε ο πλαϊνός αφόρ, την έκανε ασίστια. Ναι, ναι. Είναι πολύ καλό σεντερφόρ. Ναι.
Θα ανεβάσει, αυτός είναι που μπορεί να ανεβάσει τον ΠΑΟΚ επίπεδο. Λέμε λοιπόν τώρα, από αυτά που έχουμε δει, από αυτά που διαβάσαμε, από αυτά που έχουμε δει στην τηλεόραση. Εντάξει, θα κρυθούν οι παίχτες. Στάσου. Λέμε λοιπόν εμείς ότι οι πλαϊνοί που παίρνει ο ΠΑΟΚ καλοί είναι μεν, αλλά δεν αλλάζουν επίπεδο. Κανένας από τους κανένας δύο. Από τους δύο. Επίπεδο, αν και είναι καλοί παίχτες, δεν θα αλλάξουν επίπεδο. Και καταλήγουμε ότι ο Φορ, αν πάρθει, είναι αυτός που θα ανεβάσει. Ο Φορ είναι όντως αυτός που μπορεί με αυτή την ομάδα. Ναι. Να ανεβάσει. Εκεί όπως είναι δομημένος ο ΠΑΟ. Ακριβώς έτσι. Με τα μπακ του, με τα φτερά του, με τα φορτώματα, με τις κάθετες του Μπίσεσβαρ που δεν πατάει περιοχή βέβαια. Μπορεί ο Μπίσεσβαρ, εγώ τον έχω μαζί, τον μελετήσαμε. Ναι, και τον είπαμε έχουμε δει. Ότι ο Μπίσεσβαρ είναι ένας ποδοσφαιριστής λόγω της κακής μεταφοράς της μπάλας του ΠΑΟ από την άμυνα προς το κέντρο. Κανένα χαφ του ΠΑΟ δεν μπορεί να κατεβάσει. Ούτε κανένα στόπερ μπορεί να κατεβάσει. Ούτε τα στόπερ. Και αναγκάζεται να έρθει ο Μπίσεσβαρ πολλά μέτρα πίσω. Τον βολεύει βέβαια αυτό. Γιατί παίζει το απατεωνίστικο. Τι σημαίνει απατεωνίστικο? Στο μεγάλο χώρο με τις μικρές εντάσεις. Μικρές εντάσεις τι σημαίνει? Μικρές εντάσεις σημαίνει όταν ο αντίπαλος κλείνεται στα 35 μέτρα. Γιατί αν τον πρεσάρει στον Μπίσεσβαρ, μια καλή θα ομάδα. Θα δυσκολευτεί πάρα πολύ. Δηλαδή, αν του ρίξει πάνω του ένα κάτσε και του πει σβήστον, θα τον σβήσει. Ψηλά να βγει ο κάτσε δηλαδή. Ή να πάει από το κέντρο, ας πούμε, κτλ. Εντάξει, σίγουρα οι προπονητές τι κάνουν. Εγώ τι θα έκανα αν είμαι προπονητής? Έχω τον Μπίσεσβαρ και έχω τον Γκάτσε. Γιατί να πει τον Γκάτσε, τράβα 40 μέτρα στο κέντρο, τι να την κάνει, να την κατεβάσει κάτω, ας την κατεβάσει. Αν την πάει, οργανωμένος είμαι. Να μπει μέσα, μπαίνει με τον Γκάτσε. Δεν μπαίνει. Άμα γίνει σέντρα, θα πατήσει περιοχή να πηδήξει. Τρίχες. Θα κάνει ένας με έναν την αυτή να σουτάρει από τη μέση απόσταση. Σπάνια. Το rebound θα το πάρει. Ποτέ. Σπάνια. Πολύ σπάνια. Άρα είναι ένας απατεώνας ποδοσφαιριστής, ο Μπίσεσβαρ, ο οποίος κάνει αυτό που λέμε, ξέρει την μπάλα πάρα πολύ καλά. Έχει ωραία χτυπήματα της μπάλας. Γλυκός παίχτης. Μέσα. Γλυκός παίχτης. Ωραίος στο μάτι, αλλά στην ουσία είναι. Μένει στη μέση. Ναι. Κάνει όπως το έχεις πει, κάνει τη μισή δουλειά. Ναι. Είναι σαν το Φέρτη, στον ηθοποιό ο οποίος είναι ευγενής, ξέρω εγώ κτλ. Εντάξει. Κρύος. Λίγα πράγματα. Κρύος. Ανούσιος. Άρα λέμε εδώ ότι ο ΠΑΟΚ παίρνει. Δηλαδή, ο ΠΑΟΚ για σένα, έχοντας τον Τσάλμα Κάμπος, απόντος του Ροντρίγκες, κάνοντας τρεις μεταγραφές, εσύ θα παίρνες center for και δύο extreme ή center for ένα extreme και ένα δεκάρι? Γιατί το λέω αυτό? Γιατί ο Μπίσεσβαρ παίζει απατεωνίστηκα. Με ένα καλύτερο δεκάρι. Έχω να πάρω τρεις παίκτες. Μου φύγει ο Ροντρίγκες. Αντικαθιστώ τον Ροντρίγκες. Θέλω ένα σεντερφόρ και τι κάνω? Κρατάω τον Τζάλμα Κάμπος με ρεζέρβα το Μιστακίδη εκεί και παίρνω δεκάρι? Ή δεν παίρνω δεκάρι, έχω τον Μπέρκα και τον Μπίσεσβαρ εκεί και αλλάζω τις πλευρές μου? Εδώ εγώ η προσωπική μου τοποθέτηση είναι ότι εγώ θα έπαιρνα δεκάρι μαζί με το εννιάρι και ένα εξτρέμ. Δηλαδή εντεκάρι. Ο δεύτερος εξτρέμ ήταν περιττός, έχεις απόλυτο δίκιο. Αυτό λέω. Θα φάει και το χρόνο του Μιστακίδη όποιος ήταν. Σωστό. Κάποιος ποδοσφαιριστής ο οποίος μπορεί να έχει μεταπολιτική αξία. Ο Μιστακίδης βέβαια δείχνει στοιχεία καλού οχταριού. Δεν έχει εύκολο τον γκολ. Δεν τον φτιάχνουν. Δεν τον έχει το εύκολο τον γκολ. Τακτικά είναι πολύ καλός. Μαρκάρει, κάνει, τρέχει, κόβει, προωθεί, πάει στο ένας με έναν, προσπαθεί. Δεν έχει τον γκολ. Όχι, είναι δεν, είναι σκόρερ, δεν είναι σκόρερ. Σε καμία περίπτωση. Τον παρατήρησα, ήθελα να δω αν έχει. Δηλαδή κρίνω ότι ο Πέλκας που είναι τσαπατσούλαρος είναι πιο εύκολο στον γκολ. Έχει, ο Πέλκας το μόνο που έχει είναι τον γκολ. Δηλαδή στη Λεβαδιά, στο Αγρίνιο, αν έβαζε μισή ώρα τον Μπίζες Βαρδεκάρη και έβγαζε τον Μιστακίδη και πέταζε στο 3-5-2 δεύτερο σέντερ βόρ τον Πέλκα, με τον Περέιρα ας πούμε, θα είχαμε 4-0. Θα είχαμε 4-0. Τώρα που ανέφερες τον Περέιρα, είναι πραγματικά απορία άξιο πώς δεν χρησιμοποιείται αυτός ο παίχτης και παίζουν ο Κουλούρης και ο Αθανασιάδης. Αυτό τώρα μετά το διάλειμμα αναλύουμε Περέιρα και αναλύουμε το 3-5-2 για μελλοντικά έτσι όπως το είδες. Ναι, και θα μιλήσουμε τώρα. Ναι, και θα πάμε και στις άλλες ομάδες. Θα πάμε στο Πανεπιστήμιο, θα πάμε στις γκόμενες που κυκλοφορείτε εκεί πέρα στη Μονόπολη και στα άλλα μαγαζιά που σας βλέπω εγώ από όξο που περνάω. Διάλειμμα το πρώτο, Γιάννης Χιλιτίδης. Και επίσης, πριν πάμε στο διάλειμμα, μου στείλαν το μεσημέρι για το βράδυ να κάνω ένα ερώτημα, ένα γκάλωπ. Με ποιους θα ήθελαν να κάνω εκπομπή, είτε τηλεοπτική είτε ραδιοφωνική, οι ακροατές.
Ραπτόπουλος, ας πούμε, λέει, θα ήθελα να σε δω τηλεόραση να κάνεις με το Βερίκιο, μου λέει ένας. Ο άλλος με έστειλε ένα μήνυμα, θα ήθελα να κάνεις τηλεόραση μαζί με τον Γεωργίου, μου λέει ο άλλος. Γενικότερα ψάχνονται αυτοί, ψάχνουν δίδυμα, ψάχνουν τρίδυμα κτλ. Εγώ, Γιάννη, έχεις μηνύματα? Α, ή δεν ήρθαν μηνύματα ή κάπου έχει μπλοκαριστεί. Λοιπόν, 9.55, μάλλον δεν ήρθαν μηνύματα. Κενό στο 54.340. Πρώτο διάλειμμα και τα λέμε για τις άλλες ομάδες, τις οποίες και για το στοίχημα, γιατί με τη Λέστερ βλέπουμε ένα ωραίο άσοχη. Διπλή ωραίο, ευκαιρία αύριο. Και μετά το, ναι, ναι, το τσακωμό. Διαμάχη Κόντε Κώστα. Διάλειμμα. Ακούτε Μετρόπολης 95,5. Ηγέτης στα σπορ. Τσεκάψε αυτοκίνητο και οδηγό στο Auto Control. Ναι, στο Auto Control, φίλε μου, που κλείνει φέτος 10 χρόνια και με κάθε έλεγχο κτέου αυτοκινήτου σου κάνει δώρο μια κάρτα υγείας αξίας 70 ευρώ για έναν ολόκληρο χρόνο. Auto Control, το πιο κοντινό κτέο στη Θεσσαλονίκη που εγγυάται την ασφάλειά σας. Auto Control, προέκταση Ολυμπιάδος στον Εύωσμο. Κλείσε τώρα ραντεβού στο 2310-68-66-68 και μαζί με τον έλεγχο του αυτοκινήτου, τσέκαρε και την υγεία σου. Το μοναδικό κτέο στη Θεσσαλονίκη που νοιάζεται για αυτοκίνητο και οδηγό. Μπαρκερ, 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 μπαρκερ. On your rings, rings, rings. Μπαρκερ, μπαρκερ, μπαρκερ. On your rings, rings. Πεινάς, έρχεται ο Deliveras. Μπες τώρα στο deliveras.gr ή κατέβασε το πιο εύκριστο app και παράγγειλε το φαγητό που θες με αποκλειστικές προσφορές. Πεινάς. Deliveras.gr. Το ελληνικό online delivery. Μετρόπολης 95,5. Είσαι πάντα με τους πρώτους. Είσαι στην κορυφή. Ο Νίκος από τα Γιάννητσά μας στέλνει μηνύματα στο κινητό και λέει: ο Σερβοελβετός είναι μια μικρογραφία του Ιμπραήμοβιτς. Θορυκτός στο καρούμπαλο, άπεκτος μέσα στο κουτί, καλός στα τελειώματα, πολύ καλό κεφάλι. Λες, μακάρι, λέει ο ίδιος. Λες, λέει, μακάρι. Δεν ήρθε σε μένα. Ο Ούρντα. Πατάω οκ. Πατάω οκ. Πάρει οκ. Παιδιά, καλά λέει ο Γιάννης. Ο Προγιόβιτς είναι αντίγραφο του Ιμπραήμοβιτς και έχει κινήσει και στυλ από βρίζα. Λέει ο Κέσαρας. Α, μάλιστα. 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 Αυτό που λένε όντως οι κινήσεις. Άρα λοιπόν λες ότι αυτός, αν τον πάρουν, θα κάνει τη διαφορά. Αυτό, έχω ακούσει. Τα... Άρα αν χαλάσει κάποιου νου, θα χαλάσει αυτού νου. Με άλλα λόγια. Αυτός θα πάρει και τα περισσότερα λεφτά. Η μεταγραφή, από ό,τι γράφουν τα πολωνικά site, λένε για 2,2 εκατομμύρια. Και 15% μεταπόληση. Ο Άρντα προορίζεται για πιο ποιοτικό οργανωτικό οχτάρι, πράγμα που δεν μπορεί να κάνει ούτε ο τσίμηρο του τον Ντεφορμέ Σάκοφ. Ο Άρντα σε ελεύθερο ρεπερτόριο. Ο Άρντα είναι εξτρέμ όμως. Δεν είναι ούτε οχτάρι ούτε δεκάρι ο Άρντα. Εξτρέμ. Εξτρέμ είναι. Λοιπόν, λέω τώρα εγώ τρία θέματα πριν πάμε σε άλλες ομάδες. Εσύ με ποιον θα είσαι να κάνω εκπομπή τηλεοπτική? Εγώ. Με πιάνεις απροετοίμαστο τώρα. Σε πιάνω απροετοίμαστο. Με τον Γεωργίου που είπε κάποιος, θα υπήρχε καλός αντίλογος θα υπήρχε. Ναι. Με σένα και τον Γεωργίου θα υπήρχε καλός αντίλογος. Καλό δίδυμο λες. Ναι, ναι. Εκρηκτικό δίδυμο. 9.55 κενό, μήνυμα στο 54.340. Ωραία. Κάνουμε και γκάλοπ, έτσι. Θα κάνουμε και τον γκάλοπ. Πρώτη ερώτηση. Περέιρα. Σ' ακούω. Εγώ τις απόψεις μου τις είπα. Ακούω έναν παοξί 20 χρονών, ο οποίος βλέπει Κλάους, βλέπει Περέιρα, βλέπει Κουλούρι. Λοιπόν, κοίταξε να δεις. Ναι. Έχουμε τρία σεντερφόρ στην ομάδα. Ναι. Παίζουν οι δύο πιο ανίκανοι. Ναι. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει πουθενά, πραγματικά. Ναι. Άρα υπάρχει αδικία, λες. Υπάρχει ξεκάθαρη αδικία. Οι δύο είναι ίδιας σχολής. Εργοστασίου ίδια. Δεν έχουν τρίπλα. Δεν έχουν ταχύτητα, δεν έχουν δημιουργία. Μόνο μέσα στην περιοχή στιτή, άμα έρθει καμιά μπάλα να τη βάλουνε. Τσαπατσούλικο γκολ. Και αυτό δεν το έκανε. Ο Κλάους πλέον είναι δεφορμέ. Το χάσε. Ο Κουλούρης δεν το έχει. Τα τελειώματά του είναι πολύ μέτρια. Ναι. Τέτα τέτ που έχει κάνει μέσα στην περιοχή. Πλασέ κακά. Πλασέ πολύ άσχημα. Δηλαδή, δυνατό παιδί είναι. Δυνατός, εντάξει, προσπαθεί, ναι, αλλά δεν είναι. Ναι. Δεν έχει στοιχεία δεν να καθιερωθεί. Δεν μπορεί να βγάλει, λες,
Να σου σε εξέλιξη δεν μπορεί να βγάλει. Λες. Να σου πω και τη γνώμη μου. Ναι. Θα μπορούσε να βγει άμα δεν τον καίγανε τόσο απροκάλυπτα. Δηλαδή τον πετάνε μέσα τώρα που η ομάδα δεν έχει καθόλου σεντερφόρ και εκτίθεται και ο ίδιος. Με διαφορετική αντιμετώπιση ίσως να έκανε. Να έκανε καλύτερη καριέρα. Εγώ πιστεύω τώρα. Κάηκε. Ίσως ο Πάοκ τον έκαψε. Εγώ αυτό θεωρώ. Κάηκε. Κάηκε. Πάλι δανεικός. Έτσι τον πετάξαν ναι. μέσα. Ναι. ναι. Ναι, έχασε την ευκαιρία του κι αυτός βέβαια. Σαν όνομα δηλαδή. Στη ζωή σαν... σου δίδεται η ευκαιρία. Πάρτιν από τα μαλλιά. Δεν την πήρε και ο ίδιος. Δεν την πήρε. Εντάξει, αλλά... Τα πλασέ πάνω στον goalkeeper. Έκανε κάποια πλασέ απαράδεκτα τώρα. Δύναμα πάνω στον goalkeeper. Άμα, είχε άμα έβαζε αυτά τα γκολ, θα είχε ανεβάσει πάρα πολύ τις συμμετοχές του. Ναι, και την ψυχολογία του και όλα του. Θα ήταν πολύ καλύτερο. Δηλαδή, μετά τα δύο γκολ στην Τρίπολη, τα τελειώματα που εκεί θα μπορούσε να αρπάξει την ευκαιρία να πει: ξέρεις, εγώ καθιερώνομαι, σε καμία των περιπτώσεων. Ναι. Μετά πολύ άσχημες εμφανίσεις, άσχημα τελειώματα, πάει. Ο Περέιρα γύρισε το καλοκαίρι. Πέρυσι δεν μάθαμε γιατί έφυγε δανεικός, που παίζαμε και 3-5-2 εκεί που ο Περέιρα είναι μανούλα. Σαν δεύτερος φορ. Σαν δεύτερος φορ, εξαιρετικός. Επιστρέφει φέτος. Τρίτο σέντερ φορ. Πεντάλεπτα, δεκάλεπτα, εκτός αποστολής. Τραυματίας. Τραυματίας και αυτός για τους τραυματισμούς του. Αλλά να μην παίζει ο Περέιρα και να παίζουν αυτοί οι δύο είναι απαράδεκτο. Δηλαδή έχει πολύ καλύτερα στοιχεία, έχει καλύτερα τελειώματα. Έχει λοιπόν αιμονές. Έχει αιμονές με τον Περέιρα έχει κάποιο θέμα. Δεν μπορώ να το εξηγήσω ο Γάλλιος. Ναι, έχει αιμονές. Ποδοσφαιρική λογική στο ότι δεν παίζει ο Περέιρα δεν υπάρχει. Καμία. Δηλαδή εσύ αν ήσουν ο Περέιρα στα αποδυτήρια, fuck you servo θα τον έλεγε κάνα δύο φορές. Ναι, θα τον ναι, έλεγε. Συγγνώμη ναι. τώρα. Βλέπεις, fuck you servo. Βλέπει ναι. του ταμπάνιδε να παίζουν και οι δύο μπροστά. Ναι. Και, είναι και καλό παιδί. Και να μένει εσύ στην απέξω. Δεν μιλάει, είναι καλό παιδί. Είναι πολύ καλό παιδί. Ναι. Πολύ καλό παιδί. Και τότε με τον Άγγελο είχε εκφράσει την αντίθεσή του σε ναι. όλο αυτό που είχε γίνει. Ναι. Και αυτό τον έφαγε ίσως λίγο. Μάλλον αυτό. Αυτό τον έφαγε. Ίσως, ναι, και, ο Τζιόλης είχε, και ο Τζιόλης είχε πει στο φάγωμα όχι. Εντάξει, τον Τζιόλη δεν τον πάω σαν χαφ, αλλά να πούμε την αλήθεια ότι ήταν αντίθετος με το φάγωμα. Δηλαδή Περέιρα και Τζιόλης. Και η Τάνς νομίζω. Και ο Ιτάνς, ναι. ναι. Και ο Ιτάνς είδε κάτι περίεργα μάτς το 2013 στα play-off. Με το Δόνι, με το ναι. Δόνι εκεί ναι. με Ατρόμητο. Θέλω να δω το Φαλακροκόραξ με τον Τζουκαλά τον Γουρομάλι. Και τι στον κόμο. Λέει ο 287. Δεν νομίζω ότι θα τέριαζες καθόλου με τον Τζουκαλά. Αυτός είναι οπαδός, είναι άμπαλος. Σε καμία των περιπτώσεων. Ραπτόπουλε, θα ήθελα να σε δω να κάνεις εκπομπή με τους παλιούς σουπεράδες. Πάνος Ιωάννενα, τους παλιούς σουπεράδες. Μάλιστα. Με Γιωργούτσο Ραπτόπουλε θα γινόταν χαμός. Ο 288. Για να δούμε τι θα πουν και οι υπόλοιποι. Να θα κάνουμε γκάλο που λοιπόν και θα βγάλουμε αποτελέσματα. Ναι, παίρνεις χαρτί, τη γνώμη μου. Παίρνεις χαρτί, παίρνεις στυλό. Βεβαίως. Σημείωνε. Λοιπόν. Να σου πω τη γνώμη μου. Εδώ γράψανε δύο άτομα, Γεωργούτσο και Τσουκαλά. Αυτό θα το πούμε μετά. Γεωργούτσο, Τσουκαλάς. Ναι. Ένα, δύο, τρία, τέσσερα. Γεωργούτσο, Τσουκαλάς. Παλιούς υπαράδες. Ναι, αυτοί ναι. οι δύο που ανέφεραν, ο Γεωργούτσος και ο Τσουκαλάς, είναι άμπαλοι. Ναι. Είναι απλά φωνάζουν χωρίς λόγο. Ναι, ναι. Δεν έχει καμία σχέση με αυτούς. Ναι, δηλαδή, ναι, ναι, ναι. Δεν θα κολλούσες με τίποτα. Δεν θα είχαν ποδοσφαιρική άποψη. Με τίποτα. Ναι, δεν ναι. έχουν ποδοσφαιρική άποψη. Δεν θα μπορούσες. Γεωργούτσος, Τσουκαλάς, σουπεράδες παλιοί. Ούτε σουπεράδες παλιοί ξέρουν μπάλα. Μπάσκετ ξέρουν. Μπάσκετ ξέρουν. Άμα δεν ξέρουν. Του σουπεράδες μπάσκετ ποιο θα ξέρει. Βέβαια. Και από σκυλοτροφές ξέρουν. Και από αυτά ξέρουν. Λοιπόν, ωραία. Θα περιμένουμε τον Γκάλοπ. Έχει ενδιαφέρον. Θα κάνουμε στο τέλος τη σούμα. Ναι. Τελειώσαμε με τον Περέιρα. Με τον Περέιρα τελειώσαμε. Είπαμε. Το παλικάρι αδικείται κατάφορα για ναι. εξωαγωνιστικούς λόγους. Ναι. Εντάξει. Το άλλο το κομμάτι που πρέπει να δούμε είναι το 3-5-2 του Αγρινίου. Και αν σκέφτεσαι ότι σε κάποια μάτς π.χ. με πώς τη λένε την Αθήνα. Σάλκε μπορεί να είναι ευεργετηθείς ο ΠΑΟΚ βέβαια με τις μεταγραφές. Να σου πω τη γνώμη μου. Με τις μεταγραφές. Λοιπόν, ναι. έχουμε 3-5-2. Τρία center back, εντάξει, όπως τους είδαμε. Τριάδα. Τα συμμαζεύει λίγο το 3-5-2. Με τον Κίτσιου back half και τον Μάτος half. Αυτό θα σου έλεγα τώρα ακριβώς. Αυτό θα μπορεί να βγει πάρα πολύ. Γιατί ωραία. Ο Κίτσιου μπροστά είναι καλός, πίσω δεν τον γουστάρω. Μόνο στο 3-5-2. Και είναι και κοντός. Αλλά μόνο εκεί παίζει ο Κίτσιου. Με τον Αλέφαντο που κάναμε κουβέντα, του λέω ρε Νίκο, κοίταξε να δεις. Κοντός είναι ο Κίτσιου. Και δεν έχει και τακτική η διαγώνια κάλυψη στη σέντρα. Αν όμως λέω. Φάει το Λέοβατς ο εξτρέμ.
και γίνει σέντρα. Και αυτό. Και πηδάνε τρεις όμως. Ο Βαρέλα, ας πούμε, που στο ψηλό παιχνίδι είναι καλός. Ο Μαλιζάς και ο Κρέσπο. Ας πούμε και να μην πηδήξω. Άμα έχεις και το Μάτο στα χάφ, έρχεται πηδά και ο Μάτο. Τέταρτος. Καλύφθηκε η τρύπα του Κίτσιου ψηλά. Τελείωσε. Τον καλύπτουμε τον Κίτσιου. Και τον έχει ταχυδυναμικά πάνω κάτω, πολύ ωραία. Ναι, καλός αθλητής είναι. Ναι, αλλά αυτό το μαρκάρισμα θέλει κλωτσιές. Μαρκάρισμα ναι. Και ψηλό παιχνίδι. Θέλει κλωτσιές. Μπροστά είναι καλός. Σε βγαίνει σαν εξτρέμ. Μόνο σε 3-5. Όχι εξτρέμ, μόνο 3-5-2. Μόνο 3-5-2. Όχι, σαν fullback. Όταν βγαίνει σαν εξτρέμ. Ναι. Σαν fullback. Άρα ο Κίτσιου για να σώσει καριέρα πρέπει σε ομάδα στο 3-5-2 δεξί back half. Μόνο. Μόνο έτσι σώζει την καριέρα. Και ο ένας ο χαβ να είναι ψηλός για να βγαίνει τέταρτος στη σέντρα. Να υπάρχει ή εξάρι ή οχτάρι που πηδάει στη σέντρα να γίνουν τέσσερις. Για πες το μου λοιπόν, με τον Ουάρντα ή τον Σέρβο και τον Σέντερφορ τον καινούριο. Με τη Σάλκε με 5-3-2. Σέντερφορ, ναι. Τον καινούριο τον Μπρίγιοβιτς. Ναι. Με Περέιρα άμα τον έβαζε ή με Ουάρντα όπως είπες που ήρθε. Με το Μάτο στα χαβ. Με Κάνιες και Τσίμινο, ας πούμε ένα τέτοιο 3-5-2 και το λέω βατζά αριστερά, θα ήταν πολύ καλό για να το μάθει με τη Σάλκε που θα παίξει κλοπή. Εγώ θα προτιμούσα σε αυτό το μάτι ειδικά τον Περέιρα. Δηλαδή... Με Ραγκάτσι θα κάνεις τρελό δίδυμο, με τον κόκκινο είναι σαν να σέρνεις κάρο με πατάτες. Λέω 3-21, γράψε Ραγκάτσι. Και για τηλεόραση μιλάμε, εντάξει, δεν μιλάμε για ραδιόφωνο, τώρα μιλάμε και για τηλεόραση, έτσι. Έχεις λέει σαν φορ τον Περέιρα ο 3-21 στον πάγκο και τον κουλούρι να κλωτσάει με τη φτέρνα και το μύτο, λέω 3-21. Πολύ μάλιστα. Ωραία τα λέει. Ναι. Συμφωνώ μαζί του. Ναι. Ο Βασίλης από το κέντρο λέει να σε δώσει εκπομπή μαζί με τον Παοξή που δεν λέει το ρήμα στο σύνθημα για τον Ολυμπιακό. Ζαμπούνι αν δεν κάνω λάθος το λένε. Γραπτόπουλος με ζαμπούνι. Όχι ρε φίλε. Όχι, δεν σου ταιριάζει. Γράψε ζαμπούνι. Δεν μου ταιριάζει. Όχι. Δεν είναι το αντίθετο. Ο ένας κάφρος, ας πούμε, καρνίβαλος και ο άλλος ευγενής, με τρόπους. Θα κάτσει, ξέρω εγώ, να πιάσει το φλιτζάνι με τον καφέ με τα δυο δάκτυλα. Δεν θα φοράει όπως εγώ σήμερα. Για πες τι φοράω σήμερα. Πες. Ολό φόρμα πάνω κάτω, με σκαρπίνι. Είσαι απίστευτος, τελείωσε. Ναι. Είσαι απίστευτος. Για τα παπούτσια δεν θα πεις τίποτα. Όχι, δεν θα πεις τίποτα αυτά. Τα άλλα. Θα το πούμε άλλη φορά. Άλλη φορά. Άλλη φορά θα το πούμε. Λοιπόν, θες να το πούμε στο Χιλιτίδη. Θα το πούμε το Χιλιτίδη 15 δευτερόλεπτα. Βάλει λίγο μουσική, αξίζει να τα ακούσεις. Πες. Βεβαίως. Πες. Ορισμός του Σκρούντζ. Ορισμός του Σκρούντζ. Περαγκάτσι λοιπόν, 9.55 και ενώ μήνυμα 54.3.40. Με ποιο θα θέλατε να δείτε τον Κωστή Ραπτόπουλο να κάνει δίδυμο τηλεοπτική εκπομπή. Με ή κάποιον που ξέρει μπάλα. Ή και με ραδιοφωνική. Εντάξει. Εγώ λέω με κάποιον που έχει άποψη ποδοσφαιρική να υπάρχει αντίθεση, έντονη διάλογη κτλ. Αντίθεση, έντονη διάλογη. Μάλιστα. Τώρα με έναν άμπαλο. Και το τρίτο κομμάτι που θέλω να συζητήσουμε πριν αφήσουμε τον ΠΑΟΚ. Το ΠΑΟΚ είναι αυτό το μήνυμα που στέλνει ο Νίκος από τα Γιαννιτσά. Πολύ καλός μου φίλος. Ναι. Στα γεράματα τον έκανα φίλο αυτόν. Πολύ καλό παιδί. Καλός πολιτής. Σε όλα καλός. Τώρα τραβάει... και ραδιοφωνικά είναι πολύ ναι. Ωραίος. Ναι. Το Άγιο Όρος τι το θέλει. Τραβιέται εκεί με τους... Λοιπόν, μου φέρε και δύο παοξάκια από τη Μονή Μαθητές, πώς το λένε. Πες τώρα Γιάννη, Αθωνιάδα, εκεί που πήγαινε ο κόκκινος. Τα παιδιά ντρεπόταν και τα λοιπά. Μην τρέπεστε, ρε παιδιά. Δεν είναι. Θα μας βρει, κύριε Νίκο, αυτός λέει. Γιατί ρε παιδί μου, λέει. Όχι, δεν είναι τέτοιος άνθρωπος. Ο Σαβίδης ενισχύει τα παραρτήματα. Εκεί είναι το ψωμί. Λέει ο γιατρός. Μάλλον. Ο γιατρός το λέει, συγγνώμη. Ο Σαβίδης ενισχύει τα παραρτήματα. Εκεί είναι το ψωμί. Έχω στήσει τρελό πανηγύρι με τη φυγή Γιώργο Μπαρτολίνη. Σώσε μας. Μεγάλε Σαβίδη, λέει ο γιατρός Ηρακλειδέας. Η άποψή σου. Για το Σαβίδη. Ναι. Προσπαθεί να πάρει ομάδες με το μέρος. Τώρα για τις εκλογές που πλέον δεν είναι με ενώσεις, είναι με ομάδες. Ναι. Προσπαθεί. Καλά δεν κάνει. Πήγε να πάρει τη Βέρεια. Καλά, Βέρεια προσπάθησε. Τον μπλόκαρε εκεί, τον μπήκαν να πούμε. Υπάρχουν θεματάκια ναι. Εκεί πέρα. Σου μπλόκαρε τα λεφτά ο Αρμανιτίδης. Ναι. Για κάτι χρέη. Με τον Ηρακλή τώρα. Είχε κάτι χρέη ο κύριος Καρυπίδης και ο μπροστινός του στη Βέρεια και τους μπλόκαρε
πώς το λένε. Αρβανιτίδης. Βλόκαρε ο Αρβανιτίδης. Λογικό μου φαίνεται. Ναι. Σου λέει, ναι, χάρη, αυτά είναι των επιχειρηματιών. Ναι, εμείς δεν ανακατευόμαστε. Εμείς λέμε το γεγονότο. Ναι, βέβαια. Ούτε κατηγορούμε τον ένα που όχι, τραβάει την πιναπιταγή, ούτε ο άλλο που το χρωστάει. Αυτοί είναι ξέρουν. Είναι επιχειρηματικά θέματα. Ναι. Εμείς δεν μπορούμε να κρατήσουμε περίπτερο το να κάνουμε τους μάγκες τώρα στον Αρβανιτίδη που πουλάγε τον Τισάνγκια ποσάτα, ποτάσα και τον άλλον που 30 χρονών πουλάγε τις παλέτες, να πούμε και τα ροδάκινα και τα αυτά. Δεν είμαστε ικανοί σε αυτά τα πράγματα. Στην μπάλα θα τους σκίσουμε. Δεν ξέρουν. Στην μπάλα θα τους κάνουμε. Στα άλλα δεν ξέρουμε τώρα, δεν μπορούμε να τους κατηγορήσουμε. Απλά αναφέρουμε το γεγονότο. Έχουμε το Σαββίδι. Φέρνει το Λάμπρο από τον Ηρακλή. Ναι. Δίδυμο με, με Σπυρόπουλο. Με αυτόν ναι. Που ξέρει από μπάλα, με αυτόν θα μπορούσε. Εγώ γράψε. Συμφωνώ. Σπυρόπουλος. Σε αυτό εδώ συμφωνώ πιο πολύ απ' όλα. Και με Ραγκάτσι. Με Ραγκάτσι. Σπυρόπουλος. Ραπτόπουλε, εκπομπή αν και παοξή από Αριδαία θα τέριαζε να κάνει με Σάβα Κοφίδη. Με μαλλιά όμω και μπλουζάκι Iron Maiden λέει. Ο Σάβα και εσύ φαλακρό με μπλουζάκι τη Εκκλησία, ε. Ναι, ρε φίλε. Του Αϊθαράπη. Με σήμα τον Αϊθαράπη. Κοφίδης. Ωραίος. Παρακάτω. Σ' ακούω. Πού είχαμε μείνει. Για στο Λάμπρου. Έφερε ο Σαββίδης 300.000. Μπορεί και παραπάνω το Λάμπρου. Τώρα Ιρακλής την πήρε... αλλαγή του Πασά. Ναι. Ήθελα να ήμουν Πασάς. Και αυτό το χαζό πήγε και πήρε τη φανέλα με το 9 μέσα στην τούμπα. Πού πας βρε Λάμπρου, πού πας βρε τα αγόρι μου. Βρε καλό μου παιδί. Πας στα αποδυτήρια και ζητάς το νούμερο το 9. Ναι. Είσαι με τα καλά σου, ρε Λάμπρου. Ναι. Πας ναι. Στον ΠΑΟΚ. Ναι. Και τώρα θες να πάρεις το νούμερο το 9. Ναι. Το 9 θα το πάρει ο παιχταράς που θα έρθει, ο Πρίγιοβιτς ας πούμε. Ναι. Τι να πω, αφού δεν τον είπανε, άντε τα γόρι μου θες και το 9, πάρε το 70 ξέρω εγώ, το έχει ο Κίτσιου, το ναι. Λέμε τώρα, ναι, εντάξει. Ναι, ναι. Θέλει και το 9 ο Λάμπρου. Καζός. Αλλαγή του Πασά ο, αλλαγή του Πασά. Ο Λάμπρου, ο θέλει Πασάς. Και το 9 ο Λάμπρου. Νεκροφόρα του Μπαμπούλα ο Πασάς. Πασά σε ναι. 90 γραμμή, ναι. Έπαιζε στη θέση του Λάμπρου. Ναι. Ανίκουστο. Ναι, ναι. Ανίκουστο. Πρωτάκου, ασύλληπτο. Ασύλληπτο. Ναι, έτσι είναι ακριβώς. Έτσι ακριβώς. Μας τον έφερε το Λάμπρου τώρα για να πλευρίσει τον Ηρακλή, να τον βοηθήσει λίγο. Μα βοήθησε. Βοήθησε, βεβαίως. Και να ακούω τους Ηρακλειδείς να βγαίνουν να λένε ευχαριστώ. Περίμενα να ακούσω τους Ηρακλειδείς. Να λένε ευχαριστώ. Όχι. Τους φανατικούς που λέγανε εμείς του ΠΑΟΚ παράρτημα. Όλοι αυτοί δεν ξέρω, βολευτήκανε μάλλον με την κατάσταση. Ας βγουν να πούνε ένα ευχαριστώ τον κύριο Σαββίδη. Δεν βολευτήκανε. Βολευτήκανε για να μην βγαίνουν και να λένε τι είναι αυτά τα πράγματα. Ναι. Βολευτήκανε. Να πούνε δεν θέλουμε τα λεφτά του Σαββίδη, εμείς θα πέσουμε ναι. Χωρίς τα λεφτά του Σαββίδη. Ναι. Βολευτήκανε. Θα πανηγυρίζουν την παραμονή. Θα πανηγυρίζουν την παραμονή ναι, στους ναι, ναι, το πιστεύω ναι. Πάρα πολύ μετά. Άρα δεχτήκανε λες την τη να βοήθεια. Να πούνε ευχαριστώ στον κύριο Σαββίδη. Το σχέδιο Μάρσαλ δηλαδή το. Ναι, ναι, ναι. Αφού δεν έχω ακούσει ούτε μία φωνή να πει, ξέρεις. Δεν τα θέλουμε τα λεφτά του Λάμπρου. Κοτάρες! Τα λεφτά λένε όλοι ναι, κοτάρες. Τα λεφτά όλοι του Μπέκη. Φαίνεται στον κόκκινο με τον ελληνικό χρυσό όπως τα πήρε. Με τις τουρκικές αερογραμμές. Τι είπε την κοπέλα, δεν θέλω να πληρωθώ. Και καλά έκανε. Έτερον εκάτερον. Έτερον εκάτερον. Με καράδαλη για να σε φρενάρει σαν τον κόκκινο. Καράδαλης. Ο Χρήστος από Λαμπράκη. Καράδαλης. Ο Καράδαλης είναι στα 78. Μια 30 χρόνια. Με ρίχνει να πούμε με Γιώργο Καράδαλη. Κι όμως εγώ με Καράδαλη έχω κάνει τρεις εκπομπές. Στο ράδιο Μακεδονία Καλά Ελλήνα. Το 1990. Και για πες τα αποτελέσματα. Δεν βρήκαμε άκρη. Δεν βρήκατε χημεία. Δεν βρήκαμε χημεία. Όχι, όχι. Εσύ με αργό μόνο με τον κόκκινο. Ναι. Εγώ με αργό μόνο με τον γρήγορο. Μόνο με τον κόκκινο. Δεν μάλλον. Ναι. Μόνο με τον γρήγορο. Αποκλείεται. Λοιπόν. Στο ξαναείπα και παλιότερα, λέω 845. Η ράδιο ή τηλεόραση με Ζαγόρα θα ήσασταν φωτιά. Γράψε Ζαγόρας. Πολύ ωραίος. Και άμα δεν ερχόταν μπάτσι και δικαστές να σας κλείσουν στον αέρα για αυτά που θα αποκαλύπτατε και θα λέγατε γράψε με. Με αγάπη, φιλιά, αγκαλιές και τα λοιπά και τα λοιπά και τα λοιπά. Λέει ο Θου Βου. Ζαγόρας. Ζαγόρας. Με το Ζαγόρα έχω πολύ καλές σχέσεις, να ξέρεις. Σε έχω ακούσει, τον εκτιμάζω. Έχουμε μια τρομερή αλληλοεκτίμηση. Τον γουστάρω πολύ. Πολύ καλός, διαχρονικός, τίμιος, Mercedes 200 diesel. Ναι. Ωραίος. Ναι. Αν ήταν πιο εκρηκτικός, γιατί είναι αποκαλυπτικός και τα λοιπά, ναι. Αν ήταν πιο εκρηκτικός και τα λοιπά, θα ήταν σπίρτο αναμένο. Βέβαια, έχω μεγάλη αλληλοεκτίμηση με τον Γιώργο τον Ζαγόρα. Τρομερή. Ακολούσατε καλά σαν δίδυμο, πιστεύω. Δεν το ξέρω αυτό. Εγώ ξέρω ότι έχει ο ένας από τον άλλο μια πολύ καλή, πολύ καλή εκτίμηση. Βέβαια, ναι. Τον εκτιμώ απεριόριστα. Και είναι διαχρονικός. Και είναι και σταθερός. Δεν είναι, ξέρω εγώ, φύγω εγώ ένα χρόνο να πάω εδώ, με δώσει άλλους 100 ευρώ παραπάνω θα πάω εκεί, ξαναγυρίσω. Έφυγα ξανά, αλλά εδώ, λαμογιάρικα και πονηρά και αυτά. Όχι, σταθερότητα. Τρομερός. Πάμε και στον Άρη.
Τι είχαμε μείνει τελευταίο σχόλιο. Είχαμε μείνει με το Σαββίδι που. Α, βοηθάει. Για να σώσει τις ομάδες. Κοίταξε να δεις. Κοίταξε να δεις. Θέλω να πάρει τη Βέρεια, έβαλε τον Κρεατέμπορα εκεί. Δεν του βγήκε. Του μπλοκάρει να πούμε ο Αρβανιτίδης. Λέει, ξέρεις τι λέει ο Αρβανιτίδης. Πονηρός. Σου λέει, Κουβάλα, Σαββίδι, έχεις πληρώσει το τάντερά σου. Πλήρωσε τα χρέη του Καρυπίδη. Και πάρ τη Βέρεια. Ξέρεις τι πονηρός είναι. Χαζός ο Μπακάλης, ρε. Παλιός μπακαλόγατος. Πλάκα κάνεις. Πού θα τον φας τώρα. Σε πήγε, πήγε μια φορά ένας δημοσιογράφος να στήσει μια τηλεοπτική εκπομπή στο Γιώργο Πουάν κάποια στιγμή και ραδιοφωνικά κτλ. Και πήγε να δαγκώσει τον Αρβανιτίδη. Του λέω εγώ. Άνθρωπος που έχει Mercedes 230 το 73 με τα τετράγωνα τα φλάς. Θα πας να το φας, λέω, πας να το δαγκώσεις. Αυτός μπορεί να σε πουλήσει Dixan και να έχει μέσα να πούμε λουκουμόσκονη. Πού πας βρε τα αγόρι μου, του λέω. Πού πας βρε τα αγόρι μου. Δηλαδή είναι μερικοί, τους κοζάρεις. Λες, αυτόν δεν πάει τον, πας να δαγκώσεις αυτόν εδώ. Σε καταπιεί ολόκληρο. Καραγκιόζη να πούμε. Είναι φυσιογνωμία. Δηλαδή, αν είσαι φυσιογνωμιστής, τον βλέπεις τον άλλον. Τσακάλι της Ιερουσαλήμ. Τη μάπα του δεν τη βλέπεις. Φαίνονται αυτοί από τα μούτρα. Πά, κάνεις συναλλαγή τώρα, ξεγελάσω εγώ τον Αρβανιτίδη. Σε καμία περίπτωση. Εστρελαθεί. Με τίποτα. Και να το παίζω και έξυπνος. Με τίποτα. Τι. Τον Αρβανιτίδη. Τον Αρβανιτίδη. Θέλει. Με το Μαρινάκι, φιλίες και ιστορίες κράτησε τόσα χρόνια τη Βέρεια. Μια χαρά την είχε τη Βέρεια Αρβανιτίδη. Τώρα έφυγε Αρβανιτίδη. Πάει Βέρεια. Να ήταν κι άλλη. Με το Χαροντάκι παίζει Βέρεια. Λέει. Ο Χαροντάκης παίζει με μέσο. Αυτό με αναπλήρωτη. Αυτό λέω, απλήρωτη. Εγώ, άμα είχα λεφτά και είχα ένα γιο και τον έλεγα να παίξει, θα πλήρωνα τα παιδιά. Τους άλλους θα τους έλεγα, λάτε εδώ με το φορτηγό. Θα ερχόμουν με το φορτηγό, ας πούμε, στη Βέρεια, άμουν εγώ μπαμπάς του Χαροντάκη. Θα έλεγα, λάτε εδώ, καραγκιόζετε, σπιναλέι, να πούμε κτλ. Βρωμάνε τα χνότα σας, δώστε τα παιδιά, τι κτλ. Ναι, υποστούν το γιο μου. Ωραία, πολύ ωραίος. Και τα πέναλτι που κάνει. Μα ο Μαραγκός. Μα ο Μαραγκός τσακώθηκε με τον άλλο, τον άπαλο, τον προπονητή της Βέρειας, τον Γράφα. Λέει, να σε πω κάτι, μωρέ, του λέει. Παίζουμε τώρα εδώ πέρα, λέει, με τον Χαροντάκη και είμαστε, λέει, απλήρωτοι. Δηλαδή, εντάξει, τον ανεχόμαστε, λέει, τον που να ανεχόμαστε. Να είστε και απλήρωτοι. Να είμαστε και απλήρωτοι. Όχι, πάει πολύ. Τρόμπα Μαρίνα, το πάει λέει. Πολύ. Και μαλώσανε και καλά έκανε ο Μαραγκός. Πολύ έλεγε. Καλά έκανε. Τι, να είναι και απλήρωτοι. Σου λέει, με κάνω άλλο τώρα με μέσον και. Να κάνει τα πέναλτι σαν αυτό με τη Λάρισα και να είμαι και απλήρωτοι. Ο μπαμπάς του Άρχοντας, λεφτά πολλά. Ο παππούς Άρχοντας, λεφτά πολλά. Να είσαι τώρα δημοσιογράφος πονηρός. Θα πες ότι εγώ με το κόκκινο είμαστε δημοσιογράφοι πονηροί. Το πρώτο που πάει παγκάζει να βρει τον παπά του Χαροντάκη. Να του πει Ελλάδο. Κανόνισε την πορεία σου. Εμείς είμαστε αυτό πρώτοι. Αυτό το κάνουμε. Να το φτιάξουμε, να το κάνουμε με το ζόρι αριστερό μπακ. Καλώς θα πούμε. Δώσε εδώ τα λάθη αυτά εδώ. Και τώρα ξέρεις τι μπορείς να. Δηλαδή, άμα είσαι ας πούμε πονηρός. Μπορείς να κάνεις πολλά. Τώρα σου λέει καλά, τι το βρει το Χαροντάκη, έχει λεφτά σου λέει ο άλλος. Και τι να τον κάνω, αφού τρώει τη θέση, ενός άλλου που είναι καλύτερος δηλαδή. Πώς θα γίνει, δηλαδή. Πολύ καλύτερο, όχι απλά καλύτερη. Αυτό το έβλεπα εγώ από τα μικρά, τσικόερα, στέγνες και τα λοιπά και επειδή μου την έδινε, χαθήκανε μερικές καλές περιπτώσεις παιχτών. Πολλές καλές περιπτώσεις. Πολλές καλές περιπτώσεις παιχτών έχουν χαθεί και έχουν δώσει αρκετοί μπαμπάδες με λεφτά σε προπονητές λιγούριδες που δεν είχαν στο μήλιο μοίρα να φάνε, δεν είχαν βγάλουν το μήνα. Και να τα ίσματα και να χαρτζηλίκια και να αυτό και τα λοιπά για να παίξουν τα παιδιά. Σε εμά είναι αυτά. Εντάξει, ναι. Χάθηκαν παίκτες οι οποίοι τώρα δεν τους ξέρει και ο κόσμος. Να μην λέμε. Χάθηκαν παίκτες. Ραπτόπουλε, βρήκα το ιδανικό. Δεν θα αντέχατε πολύ, αλλά θα κάνετε τρελή θράψη με Νίκο Τζαζαρά. Ο παδός. Το ξέρω. Μακεδονομάχος. Δύσκολα. Στο δίμηνο. Δεν νομίζω. Θα πλακωνόμασταν. Μακεδονομάχος τώρα εντάξει. Δεν λέμε να κάνεις πέντε εκπομπές με κάποιον. Ναι. Να σκοτωθείτε, ξέρω εγώ, να τα σπάσετε. Μακεδονομάχος. Με αυτούς δεν είσαι σημαντικός. Άστρο, μακεδονομάχος τώρα. Μακριά από αυτούς. Ο Ξηδηλίκη και ο πρόεδρος. Λοιπόν, τεχνίτης ο Ουάρντα, ο 150, αλλά με τσαπατσουλιές συχνά πυκνά και τακτικά απίδαρχος. Ο Περέιρα, εξαιρετικός όταν είναι σε καλή μέρα, αραιά και που όμως λέει. Ο Κέσσαρας. Συγγνώμη, πόσα παιχνίδια πήρε ο Περέιρα και τον είδαμε σε ροή παιχνιδιού. Τα πεντάλεπτα και τα δεκάλεπτα. Ήταν μάτσο κύπελο. Ναι. Ούτε με τον Πανετολικό δεν τον έβαλε. Ναι. Εντάξει, έπαιξε και 3-5-2. Δηλαδή, ο 7-18 ωραία. Λέει πάλι, σε άλλο μήνυμα. Άμα ποντάρουν να στείλουν. Τι λέει. Γαμώτο, δεν το βγάζω. Τι λέει εδώ, ρε Γιάννη. Γέρασα. Άμα ποντάρουν να. Τι λέει, σύθουν. Να σωθούν, να γράψει. Να σωθούν με Ιβάν,
Ψώνησαν λέει από Σβέρκο. Α, για τους Ηρακλειδείς λέει. Ψώνησαν λέει από Σβέρκο. Άπατη θα πάνε λέει, σαν εμάς λέει που περιμένουμε τίτλο. Αυτός είναι μεγάλη μούρη ο Παόξης. Θα του σώσει λέει αυτούς ο Ιβάν. Εδώ τότε έξι χρόνια δεν μπορεί να φέρει τον Παόξ δεύτερο. Θέλει να φέρει άλλους ναι. τώρα. Ναι, ναι, ναι. Θέλει να σώσει άλλους. Να πούμε τι έκανε ο Ιβάν στον Ηρακλή. Εξασφάλισε στον Ηρακλή. Ασφαλιστική, ασφαλιστική. Και πώς τη λένε, Γιάννη, βοήθαμε λίγο. Φορολογική ενημερότητα, ευχαριστώ. Φορολογική, ναι. Βγάζει δελτίο στους παίκτες. Αυτό είναι μεγάλο επίτευγμα. Δεν είναι. Παίρνει, δώσει Χαλτζηλίκη, μεγάλο. Κρατάει το Σαραμαντά που του χρωστάγαν 30. Ναι, κρατάει το Λεωζίνιο. Τον Περόνε. Κρατάει τον Περόνε που εγώ τον έπαιρνα τον Περόνε στον ΠΑΟΚ. Στιτό. Στιτό. Πολύ ωραίο. Άμα δεν ήθελα να πάρω center for και να πληρώσω. Από Κουλούρι και Κλάους. Πολύ καλύτερο. Χίλιες φορές καλύτερο. Στήστο στην περιοχή, θα σε πω ότι σε κάνει ο Περόνε. Του φέρνει τον Τρίφωνα Τζανετόπουλο. Θα τον πληρώσω. Σέντερ μπακ και τα λοιπά. Από τον Μπαρτολίνη που έκανε την προσφυγή τώρα καλύτερα. Ο Μπαρτολίνη καλό παίκτη, γέρασε είναι, τώρα με τη μέση. Είναι βιολογικά μεγάλο, του καλού του παίκτε. Όταν γεράσουν δεν του πετάνε στα σκουπίδια, λέμε όμω ότι τελειώσαν. Δεν μπορεί πια, εντάξει. Δεν μπορεί. Ο γιατρό σε είπε. Ναι. Ο γέρο Μπαρτολίνη δεν μπορεί. Η μέση το πούνε. Ο πέμπτο πόντιλο σε έχει πιάσει ποτέ. Ούτε να σε πιάσει 20 χρόνων. Εμένα με έπιασε λοιπόν. Εσένα στα 48. Έκατσε να πούμε ο πόντιλο. Στην Λεκάνη, από την προπόνηση και τα λοιπά, τέζα. Ευτυχώς δεν έπιασε το ισχυακό νεύμα, σώθηκα όμως. Κολύμπια, 7 ιστορίες. Το πάλεψες. Μόνο με κόκκινο τα νούμερα που έκανες ραπ. Πρέπει ένας να έχει πάντα δεύτερο ρόλο. Μην υποτιμάτε τον κόκκινο για το ρόλο που παίζει στην εκπομπή. Μα δεν μιλάμε για ραδιόφωνο. Όχι. Πάλι το λέμε. Για πάλι. Τηλεόραση κυρίως. Για τηλεόραση κυρίως αναφερόμαστε. Με τον κόκκινο του έχει δέσει το δίδυμο. Δε... Με τον κόκκινο τα αποτελέσματα τα έχουμε δει, έχει δέσει. Στο ραδιόφωνο με τον κόκκινο δεν υπάρχει, είναι μεγάλη επιτυχία τρομερή. Αλλά τηλεόραση στην τηλεόραση τώρα με τον κόκκινο. Κάναμε τρεις μήνες, δεν τραβήξαμε. Θυμάμαι. Έχω δει κάποιες μαρμίτες με τον Γρηγόρη. Όχι, όχι μαρμίτες, κάτι άλλο που κάναμε. Ήμασταν κακοί. Όχι, για τηλεόραση δεν. Ήμασταν κακοί, στο λέω εγώ. Και να σου πω ότι στο λέω στην τηλεόραση, όχι τη μαρμίτα. Σε κάτι άλλο που κάναμε μεσοβδόμαδα. Ήμασταν και οι δύο κακοί, το λέω εγώ. Εγώ το λέω. Εμένα η γνώμη μου, Κώστα, είναι ότι ο Γρηγόρης είναι περισσότερο για το ραδιόφωνο. Δηλαδή, στο ραδιόφωνο είναι πάρα πολύ καλός, η τηλεόραση δεν του πάει καθόλου. Ναι. Είναι και αυτό ένα θέμα. Ναι, δεν του πάει, Δεν του πάει, όχι. Στο ραδιόφωνο είναι πάρα πολύ καλός. Τον γουστάρω με χίλια εγώ. Δεν τη γουστάρει μάλλον ο ίδιος την τηλεόραση. Μα μάλλον και αυτό, ναι. Μπορεί ο ίδιος να μην τη γουστάρει. Είναι του ραδιοφώνου ο Γρηγόρης, πολύ ωραία. Χρόνια. Ραδιοφωνατζής είναι. Έχετε δείξει τα διαπιστευτήρια. Ναι. Τα διαπιστευτήριά σας. Ωραίος. Έχουμε κανένα Κροατή εδώ που περιμένει τόση ώρα, ρε Γιάννη. Είναι αυτός εδώ, τι γραμμή είναι αυτή. Περιμένει, ο Ακούω είναι. Μπορεί να είναι ο Ακούω. Δεν προλαβαίνουμε να βγάλουμε τώρα γραμμές γιατί μία η ώρα έχουμε διάλειμμα. Συνεχίζουμε λοιπόν τον γκάλοπ. Πρέπει όμως να πούμε και για τον Άρη πέντε κουβέντες. Τον Άρη τον έχεις δει. Έχω δει Άρη πάρα πολύ. Δηλαδή, γενικά β' εθνική μου αρέσει. Ανεβαίνει έτσι ο Άρης. Όχι. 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 Δεν ανεβαίνει. Δεν ναι, έχω σε δύο λεπτά έχουμε διάλειμμα. Α, δεν έχει διάλειμμα. Συγγνώμη. Δεν έχει διάλειμμα. Παίρνουμε γραμμές το 90-90-90 στη διάθεση του κοινού, κάνουμε τον γκάλοπ, συμφωνούμε και οι δύο ότι έτσι ο Άρης δεν ανεβαίνει. Δεν ανεβαίνει σε καμία περίπτωση. Δηλαδή, η Σμύρνη για μένα έχει καπαρώσει τη μία θέση. Ακριβώς. Και ξέρει την κατηγορία και καλός επενδυτής και πολύ καλό ρόστερ. Ναι. Καλός επενδυτής. Πολύ καλός. Πολύ καλός. Σωστότατος. Φούρνος. Αυτός με τους φούρνους. Ο φούρνος, ναι, το όνομά του. Φούρνη Βενέτη. Ναι, ναι, αυτή. Ναι. Αλλιώς τον λένε. Αυτόν τέλος πάντων. Αλλιώς τον λένε αυτόν, ναι. Πολύ καλός. Ξεχνάω το όνομά του. Ναι, ναι, έχει δύσκολο όνομα, ναι. Έχει πολύ καλές ομάδες στη Β' Εθνική. Έχω δει. Μ' άρεσε πάρα πολύ η Λαμία. Σ' άρεσε. Μ' άρεσε πάρα πολύ η Λαμία με καλούς παίχτες για Β' Εθνική. Δηλαδή έχει παίχτες που άρεσε. Πολύ καλύτερη άμυνα από τον Άρη. Έχει τον Αναστασιάδη, το Φαλακρό τη Καλονίκη. Το Στόπερ. Το Στόπερ έχει δέσει. Εκεί πήγε, εκεί πήγε, ναι. Εκεί ναι. Πήγε. Πολύ ωραίο. Ναι. Έχει έναν όμο, άμα τον έχει δει, έναν Αρκουδιάρη. Ο Αρκουδιάρη. Ναι. Το Αναστασιάδη. Δένει. Τον πήγαινα πολύ κι εγώ. Και αυτό εδώ είναι. Το Φαλακρό, ναι. Την Καλονί μου άρεσε ναι. Πάρα πολύ αυτό. Έκτορα Μονεβασιώτη λέγεται ο μεγαλομέτωχο του Απόλλωνα. Ναι. Πολύ καλό. Αυτός πρέπει καλός. Να είχε και την Κηφισιά, την Πεύκη, έδινε και ξεκίνησε από το εραστεχνικό παράγοντας και έτσι ανέβηκε. Λοιπόν, θες να πάμε γραμμές γιατί μια μισή πάμε ώρα γραμμές, έχουμε πάμε το... γραμμές. Γιάννη, πάρουμε τις γραμμές και ακούμε τον Κόμο. Καλημέρα, Κόμο. Καλημέρα. Καλημέρα. Εγώ μιλάω. Άκου, λέει. Κωστή. Νιώθω όμορφα, νιώθω καλά, γιατί εχθές
που σου έστειλα το μήνυμα και σε έδωσε αυτό το σπιθύρα να κάνεις θέμα στην εκπομπή σου, το έκανες και έπιασε. Τι να κάνω, έτσι. Είμαι αυτός που σου έστειλα το μήνυμα, ποιους θέλεις καλεσμένος εκεί πέρα να πούνε οι ακροατές. Λοιπόν, Ραπτόπουλες, είμαι άσπρο γυαλάκι, τυράντα, παπιόν, δίδυμο με Γιάννη Αργυρίου. Δεν τον πρόλαβες. Ένας λοιπόν, κολαράς στην ΕΡΤ1, καλός δημοσιογράφος. Χω, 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 θα γράφατε και έκθεση, λέει ο Κέσσαρας. Κανένας δεν έστειλε μήνυμα να κάνω με κάποιον δύο φορές. Όλοι έχουν ένα διαφορετικό παρτενέρ. Φοβερό. Κωστή. Ακούω. Επειδή έχω κάρτα, δεν έχω συμβόλαιο, ας πούμε, με εταιρεία. Εχθές δεν ήρθε ολόκληρο το μήνυμα. Είχα λίγες μονάδες. Α, συγγνώμη, συγγνώμη. Ναι. Όχι, τι συγγνώμη, δεν θες εσύ. Σε έδωσα το ένα βήμα αυτό και όταν σε είπα κάνω εγώ την αρχή, δεξιά σου ο Δήμος Βερίκιος ναι. Και αριστερά σου ο Ζουράρης. Α, ο Ζουράρης. Ναι, αυτό το δίδυμο. Δηλαδή και ένα σενοφόρο από κάτω με 8 μέτρα ζουρλομαδία να μην ξέρει πώς. Έτσι. Δηλαδή, να έχεις έναν αναγνωρισμένο οδηγό αγώνων, το Μόσχου, ας πούμε. Μοσχού. Ο Γιώργος Μοσχούς, ναι. Ναι. Και δεξιά σου έναν αναγνωρισμένο σεισμολόγο. Παπαζάχο. Στη μέση ο Κόκκινος. Αριστερά να λέει και τα χειρόφρενα και δεξιά και τα ρίχτερ. Φίλε, δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει με τα χειρόφρενα, έχει μείνει στην ιστορία. Λοιπόν. Έχει ανατρέψει τους νόμους της φυσικής ο κόκκινος. Λοιπόν. Ναι. Λοιπόν, νιώθω πολύ όμορφα γιατί την ιδέα μου την έκανες θέμα. Όχι, το βράδυ που πήγα σπίτι την περιεργάστηκα, λέω. Ωραία ιδέα, ναι. Είστε ψόφιος για τέτοια πράγματα. Καλά. Ναι. Δηλαδή, βάλε. Ποια έκανε εκπομπή 6 με 8 με τον παππού του πρωί. Ο Μανούσης. Ναι, με τον παππού, με αυτό να. Ποια κάνει εκπομπή, η κοπέλα. Η Μπασιά. Βάλει δεξιά σου και αριστερά τη Μαρίνα Αφίκου. Υπάρχει αντιζηλία. Ας μην βγαίνει προς τα έξω. Υπάρχει αντιζηλία. Εννοείται, ρε. Άντε, ρε. Λες. Δηλαδή, τέτοια θέματα. Ναι. Ιντρικαδόρικα θέματα. Ναι, ναι, ναι. Ιντρικαδόρικα ζευγάρια. Ναι. Ναι. Φιλάκια. Καληνύχτα. Καλό Σαββατοκύριακο. Πάμε στην επόμενη γραμμή. Καλημέρα. Καλημέρα. Καλώς τον. Καταρχάς να σας κράξω πρώτα, είναι από τα καλά. Κράξε πρώτα. Αυτός ο Ζλάταν δεν παίζει στην Ευρώπη, ρε παιδιά. Τι κάθεσαι και λέτε. Ποιος? Ο ψηλός που πήρε ο ΠΑΟΚ δεν παίζει στην Ευρώπη. Δεν μπορεί να παίξει. Φίλε, η Λέγκια Τσάμπιονς Λίγκ έπαιζε. Εκεί έχει δηλωθεί. Ναι, παίζει. Δεν μπορεί να παίξει, ρε φίλε. Δεν μπορεί να παίξει. Δεν μπορεί να παίξει. Το διάβασα, δεν μπορεί να παίξει. Ο Φορ. Γι' αυτός... Ναι. Ο Φορ. Ναι. Οι άλλοι μπορούν να παίξουν. Τι... βάλε τον Ουάρντα με τον Περέιρα. Μπορεί να γίνει. Ωραία. Εντάξει. Ένα λάθος κάναμε. Εντάξει, συγγνώμη. Μπορεί να βάλει τον εξτρέμ τον Σέρβο. Σαν Φορ. Αν είναι καλό στον κολ. Θα δούμε, ναι. Ο Ουάρντα θα έρθει 30 Ιανουαρίου. Και θα έρθει. Στι απόκριες. Δηλαδή. Στι απόκριες, θα πούμε. Και ο άλλος ο Ενρίκη, ποιος ξέρει, εντάξει. Και για να κάνεις εκπομπή τώρα, για μια εκπομπή μόνο, με Τσαλτίδη και Σωτηριακόπουλο. Με? Τσαλτίδη και Σωτηριακόπουλο για μια εκπομπή. Ναι. Δεν θα αντέξει. Και να κάνεις ραδιόφωνο κάθε μέρα, είσαι με το Πιάκο, φίλε. Με τον Πιάκο, Να το ξέρεις αυτό, θα ταιριάξεις. Ο Πιάκος. Ναι, και σπίρτο αναμένων ο Πιάκος. Κοντός, δημιουργικός, ηρωνικός. Ναι. Θα ταιριάξει πολύ. Τώρα περιμένω τη Δευτέρα να κάνει ανάλυση ο Κόκκινος για τον Ουάλτα. Γιατί μόνο αυτός ξέρει να μας κάνει ανάλυση για μπάλα. Για τον Ανσαριοφάρ και τον Ντέγε μας έκανε να μας κάνει και για τον Ουάλτα, ρε παιδιά. Δεν έχει γοητεία. Μας γίνεται. Γιατί. Δεν έχει γοητεία να λέει για τον Ουάλτα είναι οχτάρι, είναι εξάρι, είναι. Τι να πω, ρε φίλε, έπρεπε να φτάσουμε το 2017 για να κάνει ανάλυση ο Κόκκινος παίκτη. Ειδικού θα έβγαλε ο Κόκκινος. Εγώ δεν μπαίνω σε θέματα τέτοια. Να σε βάλω, του λέω εγώ όμως. Να τα κάνεις. Ναι. Γιατί όταν μιλάς εσύ για μουσική, εγώ πάω στην τουαλέτα. Κορόιδεμαι να μιλήσω. Με κάνεις ρόπα ξεκούμποτη. Τι. Και εσύ λες είναι η γοητεία του. Ποια γοητεία είναι. Η γοητεία του θα είναι καμιά μέρα να μαρθεί κανένα χέρι και βρεθεί στα μούτρα του. Να δεις και η γοητεία να δεις.
Γιατί με αυτά που κάνει και κόβει τις γραμμές. Δεν πασάει, φίλε. Ξέρεις τι είναι. Αν το δεις εδώ πως αγριεύει, εγώ φοβάμαι. Βαράει τα. Αγριεύει. Από κοντά είναι το θέμα. Από το τηλέφωνο, εντάξει. Από κοντά όταν ήρθε κύριο ήταν πυγμάχος, φίλε. Πρόεδρος των staff του ΠΑΟΚ ήταν. Έπεσε την περίπτωση τώρα. Τι έκανε, λοιπόν, χτύπησε μετά. Έχασε το φως του για μια ώρα. Όπως όταν ήρθε ένας εδώ, άκου να δεις. Ήρθε ένας εδώ μια μέρα, ένα βουνό δύο μέτρα. Μιλάμε όχι δύο μέτρα χοντρός, βόδι. Ηρακλειδέας. Ούρλιαζε από εδώ έξω. Ραπτόπουλε, θα σε σκοτώσω! Βγαίνω από το παράθυρο, βλέπω μια αρκούδα. Αμάν λέω, τι βρουτόταυρος λέω είναι αυτός. Τι λέει ο κόκκινος. Άσε θα καθαρίσω. Τι να καθαρίσεις ρε. Αυτός μας τρώει για πρωινό και τους δύο λέω. Άστο πάνω μου. Κατεβαίνει ο κόκκινος και φεύγει. Τον βλέπω παίρνει κατηφόρα και φεύγει. Ούρλιαζε ο άλλος. Κατέβηκα εγώ τι να κάνω. Τέλος πάντων τον ηρέμησα τον άνθρωπο. Έρχεται την άλλη μέρα ο κόκκινος. Καλά δεν τρέπεσε ρε παλιά άνθρωπο. Λέω, να με αφήσει με αυτό το θεριό. Να με σιδερώσει κανονικά του λέω. Και τι λέει. Δεν του είδε 100 αυτονομίτες που ήταν από πίσω, λέει στις πολυκατοικίες. 100 αυτονομίτες, λέω. Είχε ανάγκη αυτός να έρθει με 100 αυτονομίτες. Δεν του είδε! Λέω, δεν του είδα. Τέλος πάντων, αποκτάμε μια οικειότητα με τον άνθρωπο αυτόν. Γίναμε και φίλοι στο τέλος. Τον έχασα τώρα. Λέω, ξέρεις τι με είπε, λέω, κόκκινος. Ότι ήρθες, λέω, με 100 αυτονομίτες. Θα το σκίσω! Δηλαδή, σου λένε ψεύτη. Ήρθα μόνος μου να σας κατασπαράξω. Και έφυγες κάτω, κύλησες την κατηφόρα. Σα χιονόπαλα στον Όλυμπο. Παλιοχέστη. Ναι. Και τον έβγαλε στον άλλον ότι ήρθε με 100 αυτονομίτες. Σαν να είχε ανάγκη ο άλλος 100 αυτονομίτες να μας κάνει μπαούλο. Πω πω τι γέλιο ρε φίλε. Αυτό ξέχασα να το πω. Πω τι γέλιο ρε φίλε. Αυτό ήταν ασύλληπτο ρε φίλε. Πω. Ένα γομάρι, ένα βοηδομούσχαρο, τέτοιο πράγμα να πούμε. Σίδερο παναθεμάτων. Ακούς. Έπρεπε να άλλαγε ο κόκκινος. Έχω κέρατο. Όχι νερό ρε, φέρε μια λεμονίτα. Άντε πάει. Φιλιά, έγραψες. Έγραψε Σωτηρακόπουλος Τσαλτίδης. Καλημέρα. Τσαλτίδης θα βγάλει τρελό. Ο Άρης μπορεί να χρωστάει 30 εκατομμύρια ευρώ και αυτός δεν λέει μια χαρά είναι. Θα σε κάνει παρανοϊκό. Ναι, τι. Καλημέρα κύριε, όλα καλά θα πει. Όχι ρε, δεν τα ξέρεις θα πει. Λέγε φίλε, ναι. Ναι, γεια σου, καλημέρα παιδιά. Καλώς τον. Λοιπόν, Στέλιος από Βέρεια, σε έχω ξαναπάρει Κώστα. Καλώς τον τύπο, το Στέλιο από την Αρμαρτωλή πόλη. Έχεις απόλυτο δίκιο. Όσο αφορά τον Αρβανιτίδη, κανένας δεν μπορεί να το πιάσει Κώστα τίποτα. Πα τον πιάσει τον Αρβανιτίδη Κώστα, ρε. 230 Mercedes το 73. Τέτοιοι είχαν οι χασάπηδες στη Θεσσαλονίκη δεκαετία του 70. Με τα φλάς εκείνα που ήταν σαν τα αυτιά του Παπαλιγούρα, να πούμε. Κάτι τεράστια φλάς. Έχεις απόλυτο δίκιο. Το πιάσει Κώστα τον Αρβανιτίδη, καραγκιόζη. Το δαγκώσει. Είναι πάνε, εδώ έχει το γύρο που αν και δεν έχουμε χαρτί στις τουαλέτες, με το χέρι κάνουμε τα κάκα να πούμε και πλένουμε με το χέρι στον νηπτήρα να πούμε. Πάμε το πιάσει τον Αρβανιτίδη, για λέγε. Είναι πανέξυπνος και πανούγκρος Κώστα. Τι είναι, γεννήθηκε έμπορος. Ακριβώς. Δεύτερον, για τον Κάλλον Κώστα, άκου πώς θα σου το θέσω. Τηλεοπτική εκπομπή, εσύ, Γεωργίου, Θωμαΐδης και επίσημος προσκεκλημένος ο Μπέος. Φαντάζεσαι τι έχει να γίνει. Εντάξει ρε φίλε, τώρα δεν προλαβαίνει ο καθένας. Θα θέλει να δεκλέει το δικό του. Εδώ λέμε να βγει εκπομπή. Εκεί θα είναι μαγεία. Ο καθένας το δικό του και θα μισό λεπτό να μιλήσω. Μα δεν με αφήνει να μιλήσω. Από την πουτάρα μου αρχίζει να φωνάζει ο Γεωργίου. Γεωργίου, ο οποίος είναι 68. 68 γεννήθηκε. Αλλά είναι γάτα. Τσάκαλος. Λοιπόν, και Γιάννη. Μα ακούς Γιάννη. Ναι. Λοιπόν, όσο αφορά που είπες εδώ και 5 χρόνια λίγο ξενερός, λίγο παγκόσμιο με τον Παύλη Τούμπα. Από τα 15 του μέχρι τα 20 αυτός πρόλαβε και ξενέρος. Ακριβώς. Δεν έχει ζήσει, φίλε μου, να του κοστεί δεκαετία 80 θύρα 4. Θα συμφωνήσω απόλυτα. Εγώ μιλάω συγκριτικά με ό,τι έχω δει. Δηλαδή, ό,τι είδα μία περίοδο μέχρι το 2011, άντε 12, και από τότε μέχρι τώρα. Εγώ για αυτά που έχω ζήσει, λέω. Αυτά που έζησε και αυτά που διάβασε. Ναι. Τέλος πάντων. Να είστε καλά, παιδιά. Καλή συνέχεια. Καλό Σαββατοκύριακο. Ο Βασίλης από το Απειροτάν. Είναι σερβιτοράρα του θανάτου. Καλησπέρα, Ραπ. Ο Άρντα, πολύ καλή μεταγραφή για το ελληνικό πρωτάθλημα. Ο ΠΑΟΚ πρέπει να πάρει έναν παίκτη να κάνει τη διαφορά όπως ο Μάτος, αλλά στην επίθεση. Ο Κουλούρης δεν πρέπει να ξαναπάρει ευκαιρίες και να πάρει χρόνο Περέιρα. Καλό βράδυ, μίλα για μπάλα. Γεια σου, Βασίλη από το Απειροτάν.
Χαιρετίσματα στο φίλο μου τον Αλαντίν απέναντι από το. Που παρκάρουν τα αμάξια, πώς λέγεται, το πάρκινγκ του Δήμου Καλαμαριάς. Με τα ωραία κινητά. Έχει κάτι κινητά, αντρικά, αδερφίστικα, γυναικεία, ό,τι θες. Το στέλνω χαιρετίσματα. Μου έκανε μια διόρθωση εδώ το κινητό. Πετάει το κινητό. 80 άλογα. Έλα, φίλε. Ναι, γεια σας. Για τον Γκάλο πήρα. Ναι, κύριε μου. Θα μπορούσα τηλεοπτικά να κάνετε πολύ καλή εκπομπή και να αντικαταστήσετε τηλεοπτικά τον κόκκινο μόνο με το Σταρόβα. Τηλεοπτικά Ραπτόπουλο Σταρόβα. Ναι, και ραδιοφωνικά με τον Παπαχρήστο. Ποιο Παπαχρήστο? Τον Παπά. Τον Παοξή, τον Παπά. Να σε στείλει στα κάγκελα. Εμένα. Εσένα. Μάλλον θα έρθουν εδώ οι Ισουίτες να με κάψουν όπως και έκανε τους μη χριστιανούς το 1400 σαν μάγισσα να πούμε. Και κάτι για το ενδυματολογικό σας κύριε. Ναι, σήμερα ναι. Έμαθα πρέπει να επηρεαστήκατε από τον πρόεδρο και βάλατε σκαρπίνι. Άμα σου πω γιατί έβαλα σκαρπίνι θα γελάει η Θεσσαλονίκη, η Αθήνα, η Πάτρα. Όλη η Ελλάδα. Άμα σου πω τι έκανα με το σκαρπίνι το λόγο, δεν το λέω. Μην το λες. Να το πω. Να το πεις. Δεν λέγεται, δεν λέγεται. Πες το, Γιαννάκη. Πες το. Γιάννη, άκου. Λοιπόν, η γυναίκα του Κώστα βλέπει τα αθλητικά του. Του λέει, ρε Κώστα, αυτά έχουν τρυπήσει. Αν τα πετάξω, τα πετάει. Μου λέει, πήραμε καινούρια τώρα. Ο Ραπτόπουλος έχει θέμα, ξέρω εγώ. Πάει στον κάδο, παίρνει τα παλιά του, παπ, να τα στο προπαγκάζ. Αύριο με αυτά θα πάει στην προπόνηση. Όχι, θα πάμε τα καινούργια. Είδα που είστε απίστευτες. Τι να κάνω. Πετάνε ρε, τα παπούτσια για μένα έχουν τρύπα. Οι παπάδες μας πέραζαν με μπαλωμένα παπούτσια. Μετά ήρθε η αλυσίδα Ελβιέλα, 20-15 ευρώ το ζευγάρι, βρωμοκοπούσε το ποδάρι. Τα πρόλαβε τα αλυσίδα Ελβιέλα, εσύ κύριε. Εγώ τα πρόλαβα βεβαίως. Και βρωμάγε ποδάρα σου. Ήταν Αριστοτέλους. Ναι. Και Εγνατία, Αγωνία. Ναι. Αλυσίδα Ελβιέλα. Εκεί ήταν το κατάστημα. Αριστοτέλους και Εγνατία, Αγωνία. Όχι, ρε Χαριλάου δεν ήταν. Όχι. Αλυσίδα ήταν το εργοστάσιο αυτό που λες. Α, ναι, το εργοστάσιο λέω εγώ. Ναι, εκεί ήταν αλυσίδα και μετά έγινε οι Χάντρες και το κλαπ δίπλα. Και μετά βγήκαν τα Ζήτα Ελλάς που δεν είχαν να πούμε κορδόνι. Τι βολικά που ήταν για εμάς τους άμπαλους όσον αφορά το δέσιμο κορδονιών. Εκείνο με το σκράτς. Το θυμάσαι? Βεβαίως, εκείνο νομίζω κάποια σχέση με την ΑΕΚ είχαν αυτοί. Ζήτα Ελλάς. Ζήτα Ελλάς. Ναι. Ο Ζαφυρόπουλος της ΑΕΚ τα έφερνε. Ο πρόεδρος της ΑΕΚ. Άρα. Ναι. Καλά, δεν σου είπα. Ναι, Ζήτα Ελλάς. Ζήτα Ελλάς. Λοιπόν, να τα προσέξεις τα παπούτσια και καλά έκανες και τα μάζεψες. Καλημέρα σας. Δένομαι με τα πράγματά μου. Με τους ανθρώπους δεν δένομαι. Δένομαι με τα πράγματα. Τι είναι αυτό το πράγμα? Είναι του χαρακτήρα σου. Πέτα το κόρτομπα στα σκουπίδια μου λένε. Δεν το πετάω. Θα το πάω στο πετμεζά να το φτιάξει. Δεν το βλέπεις ότι σέρνεται το αυτοκίνητο. Δεν το δίνω. Δεν το πετάω. Ρε στο κόρτομπα μέσα έγινε ο καλύτερος μου φίλος. Έχω γράψει εκεί πέρα άρθρα. Έχω βγει στο ραδιόφωνο. Έχω βγει στην τηλεόραση. Τι πλάκα κάνει, θα δώσω. Έχει δεθεί με το μάτι. Τρελόσε ρε που θα δώσω το κόρδοπα. Θα σέρνετε, θα το έχω. Και με λεφτά να με τύχουν που να το πάρω, να πάρω άλλο. Πάλι με το κόρδοπα. Θα έχω το κόρδοπα σε ένα καράζ δίπλα. Πάμε στον κόσμο, καλημέρα. Καλημέρα. Ναι, καλημέρα. Άντε, γεια. Έλα, τι γίνεται? Τι να γίνει, ρε φίλε, με τα γραφάρε στο πλάκ. Ναι, με τα γραφάρε, τι να σου πω. Ο Άρης τη γλιτώνει αύριο γιατί διακόπτεται ο αγώνα. Δεν το καθαρίσαν το γήπεδο αυτή εκεί στον έβοσμο. Γιατί να το καθαρίσουν? Ούτε στο καφτατζόγλιο να το καθαρίσαν. Ο Μητυντζής λέει πρόεδρο. Τι? Το καφτατζόγλιο μπορεί μόνο ένας να το καθαρίσει αύριο. Ποιος? Ο Ιβάν. Γελά. Να φέρει εκείνος ρώσικα μηχανήματα θα φέρει. Όχι, να φέρει τους μπράβους που φυλάνε το καφτατζόγλιο εκεί πέρα και παίρνουμε ροκάματο. Να πιελάτε εδώ, πάρτε τις κούπες και τα αυτά, καθαρίστε. Πάμε το καθαρίσουμε. Και ο Μητυντζής ψάχνει να βρει. Ο Μητυντζής ψάχνει να βρει. Τι ψάχνει ρε Μητυντζή να βρει? Ψάχνει να βρει εργάτη στο καφτατζόγλιο. Τι πρόεδρος του καφτατζόγλιου είσαι που δεν έχεις εργάτες να καθαρίσουν το γήπεδο? Περιμένεις εσύ από τον Ηρακλή. Ο Ηρακλής περιμένει την φιλεσπραγνία του ΠΑΟΚ. Πάρε ρε Μητυντζή τηλέφωνο. Την Κοντζάρεβα και τον. Πες την Έλα εδώ με μια σκούπα και πάρ τα νερά να πούμε. Ναι. Σ' ακούς, ναι. Ξέρεις με ποιον να κάνεις ραδιοφωνική εκπομπή? Ραδιοφωνική θέση, για πες.
Με το Σκόρδα να κάνεις την απονεύρωση. Πάμε επόμενος, άιντε. Σαχλαμάρες τώρα με το Σκόρδα. Με βγάλει κανένα δόντι εμένα. Βρε το κουκουβάγια, φαντάζεσαι. Τι ομορφιά αυτή η εκπομπή. Κούκλος ο Σκόρδας, άλλος ένας κούκλος κι εγώ. Τι δίδυμο, ωραία. Εμείς μπορέσαμε να δημιουργήσουμε και δημιουργήσαμε μια καλύτερα. Δεν καταλαβαίνεις τι λέει. Έλα φίλε, πάμε γραμμές. Καλημέρα. Καλημέρα, ραπ. Και η strike. Τα strike, βέβαια. Τα strike, τα πρόλαβες τα strike. Αλυσίδα Αλβιέρα, τα strike. Έλα φίλε, καλημέρα. Πάμε, ναι. Καλημέρα, ραπ. Καλώς τον. Παναθηναϊκός είμαι από Κομωτινή, Στέφανος ονομάζομαι. Έλα. Απογοητευμένος είμαι λίγο από την ομάδα. Μια χαρά, γιατί. Γιατί. Με τον Κισαμικό το είδα το παιχνίδι. Νομίζω το σκορ είναι πλασματικό. Γενικά, μ' άρεσε που έβαλε το μικρό μέσα τον Ευαγγέλου και τον Χατζηγιοβάνη. Το center back, καλός ήταν ο Ευαγγέλου. Ο center back καλός και ο μικρός ο κεντρικός ο Χατζηγιοβάνης μ' άρεσε. Ναι. Πάλι είδαμε το Μαρινάκι στα half. Δηλαδή δεν ξέρω γιατί γίνεται αυτό. Ο Μαρινάκης ο παλιός ο back στα half, ναι. Στα half, ναι, ναι. Αυτό αδικαιολόγητο. Μετά ο Μπέργκ μου φαίνεται λίγο ξενερωμένος. Δηλαδή σαν να λέει κάτι. Είναι τελειωμένος ψυχικά με τον Παναθηναϊκό. Όσο πιο γρήγορα ναι. Φύγει, τόσο καλύτερο για εσάς. Συμφωνώ και όσο νωρίτερα που είναι τώρα. Βαριέται, μπορεί... βαριέται. Βαριέται. Σαν να λέει ναι. Διαφάνειες, τον βάζει στα εξτρέμ και λέει και μετά ο ίδιος δηλώσεις μου αρέσει τον να. Τον άκουσα μόνο το φελό. Μου αρέσει στα εξτρέμ. Μα δεν κάνει, δηλαδή δεν το λέει κάποιο, δεν το βλέπουν οι άνθρωποι του Παναθηναϊκού. Και έχει πέσει και πολύ. Ο μόνος ο οποίος παίζει έτσι με ψυχή και φαίνεται είναι ο Λέτο. Δηλαδή, όσο μπορεί να παίξει. Όσο μπορεί, τα 30 λεπτά δηλαδή είναι τρομερά. Ναι, ακριβώς. Είναι μπαλαδόβατσα ο Λέτο. Τώρα την Κυριακή παίζουμε με ΑΕΚ, ντέρμπι. Θα κερδίσει ο λιγότερο άχρηστος, γιατί και οι δύο ομάδες είναι χαλιά. Η ΑΕΚ παρατάσσεται με ένα χαφ παραπάνω στο κέντρο. Νομίζω ναι. Δεν παίζει ο Μολέδο και ο Κουτρουμπής. Δεν ναι, παίζουνε. Και παίζει με δύο χαφ, τον Κουτρουμάνο, τον Κουρμπέλι και τον Λουτ. Θα πάρει το κέντρο η ΑΕΚ. Πάει δηλαδή να χάσει το κέντρο ο Παναθηναϊκός. Θα έχει θέμα. Δεν χάνει η ΑΕΚ εκεί αύριο, στο λέω εγώ. Το κέντρο το έχει χάσει σε όλα τα μάτς. Δηλαδή και με τον Ολυμπιακό στο Καρεσκάκι δεν υπήρχε κέντρο. Καλά, στο Ολυμπιακό εντάξει, δικαιολογείται. Δηλαδή πουθενά. Εντάξει, η ομάδα δεν παίζει καλό ποδόσφαιρο. Αλλά εντάξει, ο προπονητής λίγο να του περάσει λίγο την ψυχολογία πιο πολύ. Για τον ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ δεν νομίζω ότι παίρνει κακούς παίκτες. Δηλαδή, από τότε που ήρθε ο Σαββίδης, ακόμα και ο Σίντερφελντ, που τον είχαν βγάλει άχρηστο την επόμενη χρονιά, τον πήρε ο Παναθηναϊκός και ήταν από τα καλύτερα στόπερ του πρωταθλήματος. Νομίζω στον ΠΑΟΚ είναι άλλο το θέμα. Ναι. Δηλαδή, τα αποδυτήρια δεν είναι τόσο. Είναι πολύ χαλαρά. Χαλαρά, ο καθένας κάνει ό,τι γουστάρει και βγάζει εκεί πέρα όλους τους εγωισμούς του κτλ. Δηλαδή, οι παίκτες δεν είναι κακοί. Και αυτό ο Σέντερφορ που πήρε δεν είναι κακός παίκτης. Απλά. Δεν παίζουν για κάποιο λόγο, δεν ξέρω τι γίνεται. Αλλά οι παίκτες του ΠΑΟΚ είναι ποιοτικοί. Ας πούμε, ο Μπίσεσβάρ είναι ποιοτικός παίκτης. Έπαιζε Φέγενορντ, δηλαδή που έπαιζε είναι καλός παίκτης. Δεν είναι τυχαίοι αυτοί οι παίκτες. Απλά κάπου τα χάνουν. Δεν ξέρω ποιος φταίει. Ο γενικός διευθυντής της ομάδας, από τη διοίκηση δεν τους πιέζουν. Δεν ξέρω τι γίνεται. Κατάλαβα. Αυτά. Από τη Μαρμίτα πιστεύω λείπει ο Μένιος. Λείπει, ναι, λείπει. Λείπει ο Μένιος, δηλαδή και ένας Αριανός λίγο να πει. Δεν το έχει Μαρμίτα σε ψυχή να κρατήσει Αριανό. Δεν κρατάει. Όχι. Γαύρο κρατάει, Παναθηναϊκό κρατάει, Αξί κρατάει, Παοξί κρατάει. Αριανός στη Μαρμίτα δεν είναι. Μετά τη φυγή Ζάχου και πώς το λένε. Μπουγάτσα. Και Μπουγάτσα. Και Μπουγάτσα, ναι. Ναι. Δεν υπάρχει Αριανός που να βγει και στη Μαρμίτα. Τώρα που είμαι Γεριανό, πιστεύω θα ανεβεί Απόλλων και Λαμία. Ο Άρης δύσκολα θα ανεβεί αν συνεχίσει έτσι. Ενώ έχει το καλύτερο ρόστερ από όλες τις ομάδες, ποιοτικά. Ναι. Δηλαδή, καμία ομάδα δεν έχει ούτε Τάτο, ούτε Τζεμπούρ, ούτε με τον goalkeeper του. Ο Τζεμπούρ, φίλε, άμα τον κάνεις αιματολογικές εξετάσεις, μπορεί να τον βρεις και ζάχαρο. Δηλαδή. Ναι, αλλά έχει μια ποιότητα. Έλα, μωρέ, ο Μπερμπάτοφ δεν είχε ποιότητα. Πεθαμένος είχε. Τι να τον κάνω εγώ τον πεθαμένο. Εμένα μου αρέσει πολύ. Να πάω να πάρω τα κόκαλα της Βουγιουκλάκια, πάω στο κρατικό θέατρο, να παίξω θέατρο, φίλε. Δεν γίνεται, πέθανε. Έχει δίκιο. Πέθανε. Μ' αρέσει, ναι. Μ' αρέσει πολύ η Λαμία. Σε 9 αγώνες έχει φάει μόνο 2 γκολ. Ναι. Σε 9 αγώνες 2 γκολ. Και στο ένα μάτς έχασε κιόλας. Το ένα γκολ ναι. Που έφαγε.
Δεν είναι ότι το έφαγε και η ισοπαλία. Με το πανεγιάλιο. Και πάει πάντα με τη λογική Λαμία, και αυτό πιστεύω ότι μπορεί να κάνει την έκπληξη και να ανέβει. Πάει πάντα με τη λογική να μην χάσω. Ναι. Μπορεί να μην το κερδίσω, αλλά δεν θα το χάσω. Δεν έχει αυτό το Αναστόπουλο, ούτε και καλά. Πρέπει να. Ναι, αυτό, ναι. Αυτό που έλεγε και ο Αλέφαντος. Ότι άμα δεν μπορώ να το κερδίσω, θα κοιτάξω να μην το χάσω. Έτσι την έπαθε ο Άρης στην Πάτρα. Έτσι ακριβώς. Αυτά είχα να πω. Συνεχίστε την καλή δουλειά και όλα θα γίνουν. Οκ, okay, boy. Κώστα, να σου πω λίγο μισό λεπτάκι. Εγώ πάντως διαφωνώ με αυτό που λένε οι Αριανοί, ότι το ρόστερ τους είναι το πιο ποιοτικό. Τρίχες. Δηλαδή, πέρα από την τριάδα πίσω από το φορ, Μπαργκάν, Μιλούνοβιτ, Θάτο, που όντως είναι η καλύτερη κατηγορία. Οι τρεις πίσω από το φορ. Αυτή η τριάδα, ναι. Ο τερματοφύλακάς τους δεν τους έχει δώσει ούτε ένα βαθμό. Η άμυνά τους είναι μετριότατη. Υπάρχουν πολύ καλύτερες. Ας πούμε η Λαμία. Αμυντικά και σαν σύνολο και σαν μονάδες είναι πολύ καλύτερη από του Άρη. Και τα χαφ του Άρη δεν είναι αξιοζήλευτα. Εγώ αυτό έχω να πω. Όταν λες χαφ εννοείς τον Ανδρέου, τον Απαυλίδη, Ανδρέου, τον Ανάκογλου. Ναι. Αυτού, πιο αυτού. Καλός από όλους είναι ο Ρόβας. Ο Ρόβας. Βγάζει βέβαια. Ψυχή. Βέβαια. Βέβαια. Είναι πολύ σημαντικός για τον Άρη ένα Ρόβας. Αλλά τι να σου κάνει και ο Ρόβας μόνος του. Λέει ένας. Όπω πολλά μηνύματα. Πάλι 10 ήρθανε. Όχι. Ρε. Γυρίσαμε στην προηγούμενη μέρα. Ρε. Ποιος το έκανε αυτό το πράγμα, ρε, τον παλιά άνθρωπο. Κάτσε να πάμε στην κανονική μέρα. Πώς το έκανα, εγώ, μόνο εγώ μπορώ να το κάνω αυτό. Λοιπόν, Κωστή, θα ήθελα μια υπομπή δίδυμο με τον Τσίπρα. Να μιλάει και να το σιγοντάρει ως Χατζηχρίστος. Στην ταινία της κακομοίρας και στο τέλος να τον κυνηγάς έξω από το στούντιο. Ο άλλος, ο Απόλλωνας που δίνεται φαβορή, πήρε 3-2 την Καλυθέα στο 94 και 1-2 στο Αιγίνιο. Έχει ακόμα 25 μάτς και οι ομάδες τρένα δεν υπάρχουν. Άρης Απόλλων, φαβορή ο 7-79. Αριανός θα είναι μάλλον, εντάξει, ναι, ναι. Οπαδικά το βλέπει. Το είπε, το είπε. Είμαι Αριανός, λέει. Καλημέρα, δεκτό. Κύριε. Ναι, καλημέρα, ναι. Μάλιστα. Α, έπεσαν. Έπεσαν όλοι. Καλημέρα. Ξανατηλεφωνείτε. Καλημέρα, καλημέρα, φίλε. Τι γίνεται? Την παλεύουμε, εσύ, φίλε. Καλά, και εγώ χάρηκα σήμερα με τις ειδήσεις, επιτέλους. Ποιες ειδήσεις? Κλείσ' το ράδιο. Α, κάτσε, περίμενε να χαμηλώσω. Χαμηλώσε, ρε, κάτσα, πληγώ. Πώς την είπε? Στάσε. Είμαστε εδώ μια παρέα, πάμε Λαγκαδά τώρα. Έτσι μας ήρθε να πάμε Λαγκαδά. Τέτοια η ώρα στο Λαγκαδά, ρε φίλε, το πιο πιθανό να σας ληστεύσουν τίποτα Γεωργιανοί στο δρόμο, παρά να πούμε. Να... Πού να πάτε? Ούτε του Τέι Λίσιους δεν έχει εκεί. Δεν ξέρω, έτσι για βόλτα είπαμε. Στο Λαγκαδά, ρε. Στο Λαγκαδά. Τρελό, ρε. Έχω και ένα φιλαράκι, ρε, με περιμένει. Άλλο αυτό. Στο Λαγκαδά. Θλίψε το Λαγκαδά, ρε. Στο λάκκο εκεί πέρα από την κατηφόρα. Είχα ακούσει ότι είναι κυτρινόμαυρος, ολαπάνω τον ασπρομαυρίσω τώρα. Βρε, τι? Είχα ακούσει, λέω, ότι είναι κυτρινόμαυρος, ολαπάνω τον ασπρομαυρίσω. Ο Λαγκαδάς. Ναι. Ο Λαγκαδάς και η Όσα και αυτή είναι όντως κίτρινη. Σιγά μην είναι κίτρινη. Ναι. Από τον Πυρετό μπορεί να κυτρίνησαν. Πυρετό. Από τον Πυρετό λέω μπορεί να κυτρίνησαν. Σιγά μην έχουν και υπατικό ύκτερο. Ρε τρελός, ρε. Έχει πολλούς Αριανούς εκεί. Τι ήθελα να σε πω. Ναι. Το σέντερφορ το κλείσαμε. Τίποτα δεν κλείσα. Τα πολωνικά τα site, φίλε, γράφουν ότι, είναι, ότι γράφουν για κλεισμένη υπόθεση. Εντάξει, τώρα... Αφού είναι τόσο καλός ο σεντερφόρ, φοβάμαι ότι θα χαλάσει. Εμένα ξέρεις τι μ' αρέσει. Το θεωρώ ουτοπικό. Εμένα μ' αρέσει. Εγώ δηλαδή ψηλιάζομαι, αν χαλάσει κάποια μεταγραφή από αυτές, αυτή θα είναι, θα είναι του σεντερφόρ και θα πάρετε τις βαλούτες. Αμα. Έτσι, όχι, δεν λέω ότι θα γίνει. Λέω ότι αν ήμουν παοξής και άκουγα ράδιο, το πρωί θα άνοιγα πολύ προσεκτικά το ραδιόφωνο και αφού πρώτα είχα πληρώσει τους λογαριασμούς μου, μην ακούσω ότι χάλασε του Center Four. Γιατί αν χαλούσε του Άρντα ή του άλλου, πες ότι χαλάει. Πες ότι χαλάει του Άρντα και του Σέρβου. Του, όχι, του Ενρίκη είναι Βραζιλιάνο. Του Βραζιλιάνο. Το ναι, και έρχεται ο Φορ. Χαρούμενος θα είμαι. Άμα χαλάσει του Φορ και έρθουν οι άλλοι δύο, λυπημένος θα είμαι. Πολύ λογικό. Ναι, λογικό. Εγώ και με τον Γουάρντα χαρούμενος είμαι, μ' αρέσει πάρα πολύ. Και ο Κλέφτης. Καλά, εσύ πας στο Λαγκαδά να κάνεις χουλιαμά τώρα. Χαρούμενος θα είσαι, τι. Κάτσε να σε πω τι ήθελα. Λοιπόν, φιλαράκι, δεν ξέρεις να οδηγάς. Για μένα μιλάς. Ναι. Γιατί το λες αυτό? Α, έχει 5-6 μέρες πριν χιονίσει. Ναι. Πάω να μπω Περεβού, τελευταίο στενό προς τα πάνω, ο καπετάν Ντόγρα. Ναι. Λοιπόν, κοντέψω με τρακάρουμε, ρε φίλε. Πώς κοντέψαμε να τρακάρουμε? Πώς κοντέψαμε να τρακάρουμε? Και στο φούρνο του Γιάννη είχε ένα αμάξι με αλάρμ. Και πας να περάσεις εσύ και πήγαμε να χτυπήσουμε. Εσύ από πού έβγαινες?
Εγώ πήγα να μπω στην Καπετάντογρα από Περεβού. Ε, άμα τρακέρναμε, εσύ έφταιγε. Εσύ θα έφταιγε. Γιατί να φταίγα εγώ, αφού εσύ βγήκε από το στενό. Για να εσύ δεν έφταιγε και τάψε τα φώτα στα Χριστουγεννιάτικο δέντρο που λέγει ο κόκκινο. Ρε φίλε, ο κόκκινο κατέστρεψε 5 αυτοκίνητα. Τουλάχιστον, τουλάχιστον για, ποδο, για, πο, για, για, για αυτοκίνητα δεν πρέπει να μιλάει. Δεν με λες τον άρρωσες και έλειπε σήμερα. Ε, όχι, ήρθε προχθές και είχε μίξες. Σλάρπ, σλούρπ, σλάρπ, σλούρπ, σλάρπ, σλούρπ. Επειδή είναι τσιγκουναράς, τσιγκουναράς μεγάλος, πήγε και πήρε το ανδρώνι όλα τα χαρτιά υγείας από εκεί και τα... Και τα... λέω, τι είναι αυτά, ρε, και από εκεί κούτρα, λέω, το ανδρώνι, λέω, μιξομάντιλα, λέω, πήγες και πήρες. Εν τω μεταξύ μετά δεν είχαμε και δεν έχουμε ακόμα νερό στην τουαλέτα. Κάθε πρωί στέλνουν ανδρώνεις με το φορτηγό και φέρνουν εδώ νερά. Για να όταν κάνουμε τσίσα να ρίχνουμε το νερό. Μην πάθουμε μόλυνση. Το βλέπω, παίρνει ένα νερό, το πίνει. Καλά λέω, αυτά λέω δεν είναι για να τα πίνεις τα νερά, ρε, παλιό απατεώνα. Γιατί? Γιατί είναι για την τουαλέτα, του λέω γιατί. Αναθεμάσαι. Ήταν ικανός να βάλει το τσίπουρο το μισό μέσα στο νερό και να το πιει. Ξέρεις τι πότης είναι ο κόκκινος, από τους καλύτερους. Να ξέρεις. Δεν υπάρχει. Λοιπόν, Ραυτόπουλε. Μάλιστα. Πριν κλείσω σε παρανέκδοτο. Αν δεν είναι πρόστιχο, υβριστικό. Δεν είναι, όχι. Λοιπόν, πάει ένας αναρχικός πρώτη φορά στην εκκλησία. Τι πάει, λέει. Ένας αναρχικός, λέω, πρώτη φορά στη ζωή του στην εκκλησία. Ο πρώτος αναρχικός πήγε στην εκκλησία, ήταν ο Χριστός, ρε. Α, άλλο αυτό, ναι. Ανάρχα, ρε, παιδί, δεν τώρα, ήταν ο Χριστός. Αναρχικός ήταν. Ναι. Στη φύρα 10 σήμερα, άμα κατέβαινε, στη φύρα 10 θα πήγε να κάνει κερκίδα. Τι λες, ρε, αθεώ. Ναι, αλλά αυτό το... Γιατί τι ήταν, αναρχικός για την εποχή του ήταν ο Χριστός, πήγε κόντρα στο πολιτικό σύστημα. Δεν πήγε κόντρα. Γιατί έκανε δικό του κόμμα. Όχι. Λοιπόν, τι διαφορά έχει, ας πούμε, ο Μπιφτέκης με τη θύρα 10 και τον Αλέξη με τον Ιησού Χριστό το 2000 πλάκα κάτω. Ο Μπιφτέκης στη θύρα 10 που λες προσκυνάει τώρα εμένα και το Σαββίδι. Αυτό τι να κάνω. Έτσι, γιατί του σκόπο να σώζονται, γιατί καλά παιχτάει και είναι τι θες να πάει ο Μπιφτέκης να σταυρωθεί πάνω στο ρολόι της, του Καρτατζογλίου. Τι να κάνει. Τι να κάνει. Τι να κάνει δηλαδή. Τι να κάνει. Λοιπόν, να σου πω το ανέκδοτο. Άσε που δεν θα τον αντέξει ο Σταυρός, γιατί είναι 130 κιλά γομάρι να πούμε κι αυτός. Δεν πάει να τον αντέξει. Και αυτό που είπε ο Κόκκινος μια φορά, ρε φίλε. Τι να κάνω, ρε Κώστα, λάθος έκανα. Σταύρωσέ με. Εγώ λέω να σε σταυρώσω. Ο Σταυρός δεν θα σε αντέξει. 400 κιλά βόδι λέω πάνω εκεί πέρα. Θα σπάσει λέω σαν καρπούζι λέω ο Σταυρός. Δεν μου λες τώρα στο Λαγκαδά τι θα πάτε να κάνετε. Ακόμα δεν φτάσαμε, ρε γαμ, κάτι στροφές. Όπω θα πιάσει εκείνη την κατηφόρα, εκείνη τι. Και θα βγείτε σε εκείνο το λάκκο, να πάτε 1 και 27 και 28 στο Λαγκαδά. Τι θα κάνετε στο Λαγκαδά, ρε. Δεν ξέρω τώρα, χάθηκα να πω. Πόσο ανέραστη μπορεί να είστε, ρε. Πήρατε τα μάξι 3 άτομα να πάτε στο Λαγκαδά να κάνετε κέφι. Τι να σα κάνω, μωρέ. Τι να σα κάνω. Τρεις και μια διπλή. Πώ. Άντε, άντε, και με ταχύτητα την κατηφόρα μην φύγετε σε καμία στροφή και σας χάσουμε. Κλείσε. Προσοχή στον δρόμο. Ακόμα έχει πάγητα. Που λέει στη γειτονιά μου. Πρόσεχε τα πάγητα. Επόμενος κύριος. Καλημέρα. Αγουστή. Καλώς τον. Ακούς. Ακούω. Έλα, φίλε. Παίρνω με τους ακούω 5 χρόνια. Τρώω πρώτη φορά. Οχ, δεν λες και εσύ τα φωνήεντα δεν τα λες. Έχει πιει πολύ πράγμα να πούμε, σ' ακούω τώρα. Όχι, δεν έχω δόντια, φίλε. Δόντια μου, τα δόντια μου λοιπόν. Έχει ένα κόλλο, δηλαδή. Να το σέρνει το φωνήεντο. Τι μου δεν λέει. Σέρνει το φωνήεντο, λέω. Οι φίλοι μου λέω. Τι μου δεν λέει το κόλλο που έχει. Τι μου δεν λέει. Τι κάνει, λέει. Το κόλλο που έχει, τι μου δεν λέει. Το 2005 το πήρα εγώ. Το 2005? Ναι. Έχω ένα το 98. Κόρδομπα έχεις? Ναι, Κόρδομπα. Πόσα κυβικά είναι? 14 είναι. 67 ήταν, άλογα ψόφια είναι. Ήτανε, πάει. Τι, το συγχώρεσες? Το κάρφωσες, κάπου τελείωσε. Το κάρφωσες? Λοιπόν. Αν δεν κάρφωσες το πουλί σου, δεν κάρφωσες το Κόρδομπα. Να σε κάνω μόνο και εσένα. Λοιπόν, ακούω μια πενταετία, ακούω μια πενταετία. 67 άλογα? Με 67 άλογα πεθαμένο ήταν. Είχε ένα ωραίο Κόρδομπα. Όχι, το άλλο ξεκίνησε. Και έβαλα από γκολφ. Γκολφ.
Ναι, είναι οι ίδιοι. Ναι, φοβά και κινητήρα έχουν, ξέρω. Φοβά και. Μπράβο, ναι, άμπραβο. Έτσι, άμπραβο. Λοιπόν, έχω πάρει όλα τα δασικά. Αν χρειαστεί κάτι, ξέρει. Εμένα είναι ρεάλο μοντέλο. Πιο καινούριο είναι από σένα. Εσένα το δικό σου το Κόρντομπα. Έβγαινε και δίζυρο. Έβγαινε και δίζυρο. Δίζυρο έβγαινε. Και το 1600 έχει ωραίο γκάζι, κατ' άλλο. Τετράπορτο ήταν. Πώ το πε. Τετράπορτο ήταν. Α, τετράπορτο. Ναι, βέβαια. Και τώρα τι έχεις, το άφησες στην αυλή. Όχι, τέλειωσε, όπως τέλειωσε. Πώς τυλά. Δεν λυπήθηκες. Μην τα βασικά, ρε φίλε. Ρε, δεν στεναχωρέθηκες, ρε παλιάνθρωπε, που το έδωσε στα μάτια. Τι να στεναχωρηθώ, ρε φίλε, τι να κάνω, τι να κάνω, τι να το κάνω. Που έγινε, κοίτα, ανοίξε ένα όσο και έγινε άστο. Έχω, άκου να δεις. Έχω μάσκα μέχρι κάτι καινούρια, από καινούριο μοντέλο. Ωραία. Από πού παίρνεις? Ναι, το σέρνεις το φωνή, ρε εσύ. Δεν σε καταλαβαίνω. Μάσκα, πολύ το σέρνεις το φωνή. Πάμε πάλι, λέγε. Μάσκα, προφυλακτικά καινούριο. Μέχρι κάτι πρώτιο. Από καινούριο μοντέλο, εντάξει. Ναι. Έπαιρνεις τώρα. Ρε πας και έκλεψες κανένα Κόρντομπα και το πουλάς ανταλλακτικό κομμάτι. Όχι, ρε φίλε, εντάξει. Να ρε από την Λιμπία. Στο όνομά μου. Πώς θα γίνει. Λοιπόν, έχω το Κατράν, αυτά που βάζουμε από Κατράν, ξέρεις. Το Κατράν τι θα το κάνω. Θα με πυροβολήσει κανένα στο Κατράν. Τίποτα μηχανικά πράγματα θέλω εγώ. Ναι, λοιπόν. Έχω κινητήρα όλων των παλιών. Τι θα το κάνω με τον παλιών. 168.000 χιλιόμετρα έχω. Τι θα το κάνω τον παλιών. Α, χρειάζεται κάτι, ρε φίλε. Ξέρεις τι θα χρειαστώ εγώ. Παίρνει ένας ένα γκολφ 14-140 άλογα. Και έρχεται ένα φορτηγό, το τραβάει μια τρακαρισμένο και το διαλύει το πίσω μέρος. Τι μηχανή του μπορεί να μου τη δώσει. Αυτό. Την πετάξω μέσα στο Κόρντομπα να σε κάνω στο φανάρι τα λατιούλα. Πώς τι. Μπορεί να βρεις κανένα τέτοιον. Μπορώ να σου βρω, ναι. Μπορώ. Έχω άκρες. Μπορώ. Α, μου φέρεις ένα τρακαρισμένο γκολφ τριετίας, τετραετίας, λοιπόν, πενταετίας με 70.000 χιλιόμετρα κατεστραμμένο. Δώσε μου τη μηχανή, την πετάξουμε μέσα. Την πάμε στο πιθανό να τη δηλώσουμε νόμιμη. Πώς το πες. Είμαι Αραγιανάκη, σε παίρνω πρώτη φορά. Έχω μια πενταετία. Ναι. Λοιπόν, είμαστε δύο. Ένας χάθηκε. Πέθανε. Ποιος πέθανε? Ο ασβότης μου. Ο αγρότης. Έχανε ασβό. Ναι. Αδερφός σου, ναι. Πριν, ναι. Ναι, πριν 8 μήνες. Από τι πέθανε, ναι? Πνευμονικό είδημα. Πνευμονικό είδημα, ναι. Ναι, ναι, ναι. Νέος. Ο Γιάννης, ο Χιλιδίδης, ξέρει. Ανήλικος. Σοπάρε. Ναι, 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 να σε φάει ο λίγος. Εσύ με τι ασχολείσαι? Εγώ είμαι αφανοπλήρωτη. Α, κλέβεις αμάξια και τα πουλάς λίγα-λίγα. Φανοποιός, όχι, μαγαζί κανονικά. Φανοποιείο? Φουρνούπα, πίσω, ναι, φανοποιείο, ναι. Πού το έχεις, ρε, να έρθω εκεί άμα με τρακάρει κανένας? Ναι, Χαλκιδόνα. Στη Χαλκιδόνα? Και ναι. Πού να τρακάρω εδώ και να στο φέρω στη Χαλκιδόνα? Πρέπει να τρακάρω στην Αριδαία και να με το φέρει τα αμάξια εκεί. Χαλκιδόνα, ε. Δεν λέμε, άμα ναι, Χαλκιδόνα, μόλις μπαίνεις. Ναι. Στην Βαλοχώρη. Εκεί έχει μια διασταύρωση, δηλαδή. Α, μπράβο, ναι, εκεί. Ποιο να ζητήσω εκεί? Μαρακόπουλος να πεις. Ο Μαρακόπουλος. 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 Ναι. Φαναρτζής θα πω, ο Μαρακόπουλος. Ο Λαμαρνάς, ο Μαρακόπουλος. Δεν με πλακώσουνε. Δεν πιστεύω να με πλακώσουνε από Φαναρτζής. Όχι, μην αγώνεσαι. Εντάξει. Είμαι Αριανά και άρρωστο να ξέρεις. Άρρωστο. Εκεί στη Χαλκιδόνα είναι πολύ Αριανοί είστε να πούμε. Ναι, έχουμε πολύ, έχουμε και σύνδεσμο. Τι σύνδεσμο έχετε? Του Άρη, τι έχουμε. Τι Σούπερ 3 είναι δηλαδή? Σούπερ 3 είναι. Ναι. Καλά, τόσα χρόνια δεν βαρεθήκατε. Δεν μπορείτε να ιδρύσετε ένα σύνδεσμο με άλλο όνομα. Εγώ δεν πάω. Άκου, δεν πάω. Εμένα να βάζει μπάλα. Ναι. Μ' αρέσει να βρουν μπάλα. Ναι. Τίποτα άλλο. Αν παίζουν μπάλα, παίζουν. Δεν παίζουν, δεν μ' αρέσει. Ναι. Εντάξει. Φίλαθος είμαι. Δεν μου λες, εγώ σε κόβω τώρα. Παίζει και χαρτιά στο καφενείο. Δεν μπορεί. Όχι, μακριά από αυτά. Τα χόμπι σου ποια είναι? Να σου πω. Να μην... Παλιά έπινα. Πώς? Παλιά έπινα. Παλιά κοπάναγες, τώρα δεν έχεις. Ναι. Όχι ξυδιά, άστο, αλλού. Τι κάνεις, δηλαδή, ποια είναι τα χόμπι σου? Κοπανάς καμιά ζωντοχύρα, τι κάνεις? Ναι, εντάξει, έτσι ναι. Σ' αρέσει το μύρι. Εντάξει, μετά το φαναρτζίδικο. Πηλιατρία είμαι. Σήμερα κλείς. Εντάξει, ωραίος. Πηλιατρία είμαι. Να κάνω, εντάξει. Θα ακούω μια εξαετία, πενταετία κάπου εκεί. Ζάχαρη, ελεύθερος είσαι, ρε.
Είσαι ωραίο. Ναι, αλλά... Ζάχαρη, με τη μάνα μένεις. Ήμουν, ναι, με τη μάνα. Ζάχαρη με μέλι, ούτε δεν είναι, πληρώνεις, ούτε έμφια τίποτα. Πυροβολάς καταρρυπτάς. Ζάχαρη, μια χαρά είσαι. Μια χαρά είσαι, κόβω καλά. Είσαι ωραίος, είσαι ωραίος. Κι άμα δεις και τα ζώρια, τραβάς στα λουτρά πόζα. Ζάχαρη. Με το κόκκινο έχει σλάκα το μεσημέρι, σ' ακούω. Αβέρτα, έχω αλλάξει ο σταθμό 5 χρόνια. Ζάχαρη. Τέλεια. Άψογα. Έγινε. Θα σε χρειαστώ. Σ' άκουσα. Σίγουρα. Να καλά, φίλε. Τα λέμε, για χαρά. Λοιπόν, για χαρά. Κάποια μέρα θα σε πάρω να σε αφήσει το τηλέφωνο μου. Εγώ το πότε ξαναπεράσω από την Χαλκιδόνα θα πω στο Μαρκόπουλο. Α, μπράβο. Θα πάω στην Μπουγάτσα δεξιά να ξαποστάσω λίγο και θα πω. Α, μπράβο, ξέρει κιόλα. Το ξέρω τον Μπουγάτσα εκεί δεξιά. Θα πω ποιο είναι εδώ, θα αναρτήσω καλύτερο. Θα με πούνε ο Μαρκόπουλο. Ακριβώ. Ένα υπάρχει, δεν υπάρχει. Ένα υπάρχει. Ένα δεν έχει. Έκλεισε, φιλιά. Έγινε. 33 yeah. χρονών, μένει με τη μάνα. Yeah, χαρά, τι... Κοπανάει καμιά ζωντοχύρα, μπαίνει σε καμιά αλφαρομέα, του φέρνει κανένα τρακαρισμένο, κανένα τη βάζει μέσα την κόπ. Ωραίος. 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 Πάμε επόμενη γραμμή. Τζον, πάμε επόμενη γραμμή. Θα πάμε τώρα στην επόμενη γραμμή. Σε λίγη ώρα. Κούνα. Πάμε επόμενη γραμμή. Πέσανε οι άτιμοι. Καλησπέρα στην παρέα. Α, υπάρχει άνθρωπος. Ζάχαρη με μέλι. Καλώς τον. Καλησπέρα. Οι άλλες γραμμές είναι ελεύθερες. Με κάνα τεταρτάκι ακόμα. Ναι. Αριανός είμαι. Με διαφήμιση και παίρνουμε τις άλλες γραμμές. Καλώς τον. Καλημέρα. Καλημέρα, καλησπέρα. Αριανός είμαι. Νάτα. Νάτα. Τη γλιτώνεις αύριο. Νάτα. Στον εύωσμο τη γλιτώνεις αύριο. Ναι. Εντάξει. Θα φανεί αυτό. Τι θα φανεί. Βαρύ γήπεδο. Soft παίρνει εσύ. Κοίτα, άκου. Μικρό γήπεδο. Οι άλλοι φίλοι με τη Λαμία. Δύσκολο μάτς. Δηλαδή, αν το διπλό το πάρεις, είναι μεγάλη υπόθεση εκεί μέσα. Να ξέρεις. Σ' ακούω. Τι έπαθε, ρε παιδιά, ο Αριανός. Έπεσε κι αυτός. Έπεσε ο Άρης Γάμα Εθνική, έπεσε κι ο Αριανός. Ας ξαναπάρει μετά το διάλειμμα. Πάμε σε ένα μικρό διάλειμμα. Ανοιχτές οι γραμμές, Γιάννη. Πώς το βλέπεις. 2-31-090-90-90-98-80-90. Κάνα τεταρτάκι. Την παλεύουμε. Πείτε ό,τι γουστάρετε. Το γκάλο που είναι τρομερό. Έχουμε συλλέξει πολλές ωραίες ιδέες. Θα τις διαβάσουμε τώρα μόλις ξεκινήσει. Θα ξεκινήσουμε με αυτό. Παοξίδες δεν βλέπω ούτε χαρούμενοι ούτε λυπημένοι. Οι Αριανοί φοβισμένοι τα λεφτά. Τι γίνεται αυτό. Να μας πάρει ο Ιβάν. Τι θα γίνει εκεί μπροστινός, πισινός. Ποιος θα είναι. Θα τη βγάλει ο Καρυπίδης. Θα τη βγάλει Κυρακλειδής. Προσκυνάνε οι Ιβάν Σαββίδη για να σωθούν. Πάμε διάλειμμα. Ακούτε Μετρόπολης 95,5. Ηγέτης στα σπορ. Πεινάς! Έρχεται ο Deliveras! Μπες τώρα στο deliveras.gr ή κατέβασε το πιο εύκριστο app και παράγγειλε το φαγητό που θες με αποκλειστικές προσφορές. Πεινάς! Deliveras.gr. Το ελληνικό online delivery. Μετρόπολης 95,5. Σε βάζει στο παιχνίδι. Γιάννης Χιλιτίδης, Κωστής Ραπτόπουλος. Γιάννης, Πακμακ, δεν προλάβαμε να πούμε για τον Πακμακ στο τέλος. Δεν πειράζει, άλλη φορά. Θα τα πούμε στο τέλος. Για Χαρτζηλίκη το Σαββατοκύριακο και εγώ και ο Γιάννης δεν βλέπουμε διπλό της Τσέλσι μέσα στη Λέστερ. Άσοχη τεράστιο. Νομίζω ότι. Χωρίς Κώστα ειδικά. Ναι. Δεν χαλάει. Επεισόδιο του Κόντε με τον Κώστα. Είναι θέμα αυτό για την Τσέλσι. Είναι δηλαδή... θέμα, ναι. Εντάξει, άμα δεν πριτανεύσει λογική, δεν ξέρουμε. Πάμε στον κόμμο. Έλα, φίλε. Καλησπέρα. Καλώς τον. Ο προηγούμενος με που έπεσα. Έπεσες. Γιατί έπεσες. Δεν ξέρω. Ράπ από εκεί τη στιγμή που άρχισε να μιλάς δεν ακούγα τίποτα. Συγγνώμη. Πάμε πάλι.
Λοιπόν, για την ομάδα θα να πω. Ναι, πώς τη βλέπεις? Τη βλέπω ότι από τη μέση και πίσω είμαστε πολύ χαλιά. Ναι. Θέλουμε πολύ πράγμα. Θέλεις ατομικά, έχει ατομικό θέμα. Ναι. Δύο center back, δύο αμυντικά half. Τέσσερα. Τώρα πήραμε έναν παίχτη το ένα. Ο Ρόβας την βγάζει, αδερφέ. Ο Ρόβας καλός είναι. Εντάξει. Εντάξει. Να υπάρχει κάποια βάση για την Αλφα Εθνική. Δεν κερδίζεις από το Ρόβα επιθετικά, αλλά κόβει καλά πίσω. Ανασταλτικά. Κόβει καλά πίσω, ναι. Ναι. Λοιπόν. Κοίτα, όσον αφορά και για τον Τζιμπούρ που είπες. Εντάξει, μέγας περπατής. Πήγε να κάνει το τελείωμά του. Παρ' όλα αυτά, στο τελευταίο μάτς, χωρίς Τάτο, ο Τζιμπούρ γύρναγε φιλότιμα, έπαιρνε την μπάλα στο κέντρο. Στο τελευταίο μάτς, χωρίς Τάτο, ο Άρης είχε το πρόβλημα ότι έπρεπε να παίξει με 4-4-2. Και ο ένας εκ των δύο φών έπρεπε να πάρει μεγαλύτερο χώρο. Και αναγκαστικά, επειδή ο Τζιμπούρ έχει καλύτερες διαδρομές, πήρε το ρόλο τα περισσότερα μέτρα. Βιολογικά δεν είναι ο Τζιμπούρ και σε γήπεδα τέτοια με κρύα και με τέτοια να δημιουργεί κατάσταση. Ναι, σίγουρα. Εγώ σου λέω όμως ότι και για κάτι που δεν το έχει ξανακάνει ο Τζιμπούρ. Γιατί ο Τζιμπούρ είναι γνωστός πασχαλωτής. Ο Τζιμπούρ το έχει ξανακάνει στην ΑΕΚ. Έβγαινε, έπαιρνε παίκτες, έμπαινε, είχε δυνάμεις. Εντάξει, είχε και άλλους πιο πίσω. Τέλος πάντων, εγώ είδα παρά εγώ το Τζιμπούρ, ήταν θετικός. Το Τζιμπούρ, αν τον είχα, ας πούμε, σε 4-2-3-1 μόνο, ούτε να μαρκάρει τα στόπερ, ούτε τίποτα. Σε μικρό χώρο, στιτός, πολλά λοιπόν, μέτρα και τα λοιπά. Την ποιότητά του μόνο. Ούτε να μαρκάρει, ούτε τίποτα. Εκεί στην περιοχή, ούτε να βγαίνει offside, κοντά την παίρνει, να τη δίνει. Μετά το από πίσω δεκάρι, δυο αμυντικά χαφ, το Ρόβα και τον Ανάγκογλου ή το Ρόβα ξέρω εγώ και τον ποιον θέλεις. Κατάλαβες? Οι Ντούνιδες και οι Μπαργκάνιδες και οι Μιλούνοβιτς καλύτερα. Αυτή είναι η ιστορία. Ο Καπνίδης δεν μπορεί να τη βγάλει βασικός στον Άρη 90 λεπτά. Δεν είναι. Ο Καπνίδης είναι να μπει δεύτερο φορ. Τέλος πάντων δεν έχει το background, δεν έχει τη δυνατότητα να πάρει τον Άρη σαν center for στις πλάτες. Είναι ένα center for, εντάξει, έρχεται στον κόλ, δεν λέω εγώ όχι, αλλά δεν είναι να σε σηκώσει την πλάτη. Με κατάλαβες? Αυτό έχω να πω εγώ. Πολύ καλό. Καλός παίκτης είναι, δηλαδή σε μια ομάδα ας πούμε στην Καρδίτσα, στα Τρίκαλα, στα αυτά, στέκεται. Τώρα στον Άρη που θέλει να ανέβει και να κρατηθεί και αυτά δεν είναι, δεν βγαίνει. Έτσι λέω εγώ. Όσον αφορά αυτό που πες για τον Αναστόπουλο, για το ότι αφού βλέπεις ότι η μπάλα δεν μπαίνει να κρατήσει και το βαθμό, για μένα είναι λάθος αυτό. Γιατί είσαι ο Άρης, θεωρητικά είσαι το μεγαλύτερο φαβορί, το μεγαλύτερο όνομα σίγουρα. Ναι, εκεί είναι που την πατάς. Είμαι ο Άρης, άρα πρέπει να ρισκάρω οπωσδήποτε και πολύ. Θα σου πω κάτι όμως. Η νίκη είναι δύο βαθμοί που παίρνεις παραπάνω από την ισοπαλία, ενώ ήττα είναι χάνεις έναν. Ναι. Εντάξει, θα μου πεις. Δηλαδή, Άρης είμαι, άμα δεν ρισκάρω με την Καλυθέα, πότε θα το κάνω. Ακριβώς, έτσι είναι τόση ώρα. Σωστό, σωστό. Ναι, αλλά ξέρεις κάτι. Όταν πίσω έχεις ατομικά μέτριους παίκτες έως κακούς, ξέρεις τι γίνεται. Δεν μπορείς να πάρεις και μεγάλο ρίσκο. Γιατί, άμα χάσεις την μπάλα, έχεις ένα πρόβλημα στον άξονα. Μπορεί να σου μπουν, εδώ σου μπήκε ο Τσίπρας. Κάνε λέει μεταγραφή. Και να βάλει γκολ τρία χρόνια, έκανε στον Άρη δύο γκολ. Όταν πήρε ο Άρης το ρίσκο, ντε και καλά. Για να πάρεις λοιπόν ρίσκο ατομικά, πρέπει να έχεις σέντερ μπακάρα, ταυλαρίδι, να έχεις, ξέρω εγώ, τέτοιο στυλ παίκτη. Χαφάρα. Σε τέτοιες αποφάσεις δεν φταίει ο προπονητής. Μα ο προπονητής δεν έφερε τις παίκτες. Ναι. Όχι. Εν μέρει όμως αυτός έχει κάνει το μεταγραφικό σχεδιασμό, έτσι δεν είναι? Δεν πάει και του λέει όμως θέλω δύο center back καλά, αλφα εθνική, τάδε. Δεν μπορεί να μην έκανε ο προπονητής το μεταγραφικό σχεδιασμό. Ξέρουμε κάποιους παίχτες, σου έφερε ο Καρυπίδης. Τώρα ονόματα λέμε, δεν είναι γνωστή, δεν χρειάζεται. Ναι, δεν τους έφερε όλους. Όχι. Δηλαδή, άμα έλεγε ο Αναστόπουλος θέλω ένα center back, δεν μπορώ με τον Ραούλ Μπράβο, θα φαίνω ο Καρυπίδης ένα. Έχω άδικο? Κοίταξε, τώρα με βάζεις δύσκολα. Ο Ραούλ Μπράβο με τον Καρυπίδη είχε κάποιες ιδιαίτερες σχέσεις. Δεν μπορούσε να μην δεν τον πάρει. Τον ήθελε, ναι, τον ήθελε ο Αναστόπουλος. Καλά κάνει ο άνθρωπος να πάρει άλλον έναν. Ναι. Για κάλυψη, γιατί να σου πω κάτι, έστω και τραυματίζεται ο παιχταράς ο Ραούλ Μπράβο, που για μένα εγώ στην αρχή της χρονιάς, σαν center back να μαρκάρει χώρο, εγώ πίστευα ότι θα βοηθήσει. Μετά από κάτι ζεμπεκέ σε κάτι μάτς που είδα, έχω απογοητευτεί. Τέλος πάντων. Εντάξει, για back δεν το συζητούσα καν. Αλλά πες τραυματίζεται, ποιον έχεις από πίσω? Ναι. Χαριτονίδη. Τέλος πάντων. Δεν μπορεί να παίξει με 3-5-2 γιατί παίζει με μέσο ο Χαριτονίδης. Είναι του συνασπισμού. Του Κοντώνη. Του Κοντώνη. Ο Κοντώνης τον είναι. Ναι. Τι είναι.
Λοιπόν. Καλή μεταγραφή ήταν για να φάτε τη Μαρούμπα. Εντάξει. Αλλά τρίτο στόπερ δεν μπορεί να τον βάλει. Τι να κάνουμε τώρα. Πάνει τώρα με τις μεταγραφές θα γίνει, γιατί φωνάζει η ομάδα. Εντάξει, την έχει και μπροστά είναι καλά η ομάδα. Δηλαδή θα στρώσουν, θα βρεθεί η χημεία. Μπροστά είναι η καλύτερη ομάδα, φίλε. Μπροστά είναι η καλύτερη. Ναι, ναι. Με διαφορά κιόλας. Για σένα θέλω να μιλήσω τώρα. Πες μου, φίλε. Λοιπόν, εσύ Γιαννάκη στην αρχή της χρονιάς, της φετινής. Ναι. Θα με κράξει τώρα. Γέλαγες με τον Πρίγιοβιτς. Γελούσες και έλεγες χαχα ο Πρίγιοβιτς. Έτσι, καμία σχέση, αλήθεια, καμία σχέση με τον Νίκολιτς. Ναι. Τον είδα όμως μετά σε μερικά μάτς μου άλλαξε τη γνώμη. Μαζί τον είδαμε. Κακά τα ψέματα. Και εγώ τον είδα με τη Βίλα. Είδα το μάτς με τη Λέγκια, είδα με τη Sporting. Ήταν πολύ καλός. Στο πρωτάθλημα με 5 γκολ. Εντάξει. Τώρα μην ξέρουμε τις ομάδες τις πολωνικές που είναι στο πρωτάθλημα εκεί πέρα. Δεν είναι και σόι. Τόσο το δικό μας. Τι θα στα κάνει, ρε, δεν αγχωνόμαστε. Καλή μεταγραφή. Λοιπόν, όχι, καλή σίγουρα. Κάτσε να το ρωτήσω τώρα τον Γιάννη, γιατί είδε και τηλεάστη. Το δείξαμε το ατρομήτου το φόρ. Ποιο είναι καλύτερο. Α, κοίταξε, άδεισε. Κάτσε τώρα να δούμε. Πήρα ατρόμητο Ντάνι, ένα center for Νταουντά. Ένα μαύρο, γρήγορο, δυνατό και φίλο. Νταουντά, γνωστό όνομα. Για πε μου. Νταουντά, το ξέρει. Για πε μου. Ακουστά τον έχει. Πολύ καλό παίχτη. Εντάξει. Και παρόμοιο είναι, μωρέ, παρόμοιο. Άλλο είναι λίγο πιο γρήγορο ο Νταουντά, λίγο πιο ποιοτικό ο Πρίγιοβιτ. Κοίτα, έχω να πω για το, πάντως για τον Μπρίγκεβιτς, κακά τα ψέματα, ότι για το ύψος του η τεχνική του κρατάει καλά την μπαλά. Έχει ένα θέμα με τα τελειώματα. Τώρα μην να τα λέμε αυτά. Έχει ένα θέμα μεγάλο σχετικά για τα με τα τελειώματα. Καμία σχέση με τον Κλάους στο τελείωμα της φάσης. Στο τελείωμα της φάσης, αλλά κάνει αυτά που δεν πρόκειται να κάνει ο Κλάους. Θα τρέξει με στο γήπεδο, θα πιέσει, θα κρατήσει μπάλα, θα βοηθήσει σε γενικότερη ρύθμιση. Όχι, φίλε, και ποιότητα έχει και θα δημιουργήσει και θα σπάσει την μπάλα. Εγώ για το τελείωμα δηλαδή, μόνο. Δηλαδή με φέρνετε Μουσλίμοβιτ μαύρο. Όχι, δεν είναι μαύρο. Δεν είναι μαύρο. Νέο Μουσλίμοβιτ με φέρνετε. Συμμετέχει, μαρκάρει, βγαίνει, κρατάει. Εγώ δηλαδή με τη Sporting που είδα το μάτς, όταν ήθελε να κρατήσει την μπάλα, λέει, για να κρατήσει το σκορ. Έπαιρνε την μπάλα ο Πρίγκιβιτς και την κάλυπτε ωραία, έβγαινε στο κόρνερ από εδώ από εκεί, δεν την έπαιρνε. Αλλά μπροστά, έχει ένα θεματάκι, η αλήθεια είναι. Τώρα γιατί άκουσα που είπες ότι έχει και καλά τελειώματα και ότι κάνει και προσωπικά γκολ σαν τον Οριζή. Αυτό ήθελα να σχολιάσω εγώ. Έλα, τις λίμες που λέει, έτσι. Έτσι, το πριν λίγο. Προσωπικό. Ωραία, ναι, αλλά αυτά τα ειδήσει το ένα το άλλο από εδώ από εκεί, προσωπικές προσπάθειες, εντάξει, είναι για γέλια. Στο μικρό χώρο ένας με έναν μπορεί να κάνει μια τρίπλα, αλλά διείσδεται δεν έχει. Είπα, δεν είναι εκρηκτικός. Έχει διασκευασμό. Λοιπόν, αυτά είχα να πω και να τελειώσουμε με ένα δίδυμο που ήθελα με το Ραπτόπουλο, αλλά αυτό είναι πολύ δυναμικό. Ναι. Με Μπουγάτσα. Οι δυο μας. Ναι, μόνοι σας. Και να μιλάτε πολύ για Άρη. Θα βγάλουμε το γέλιο, γιατί εγώ τον Μπουγάτσα τον συμπαθώ πάρα πολύ. Είναι συμπαθώ. Ωραίος τύπος. Ναι. Αυτά που λέει είναι ωραία, ωραία, καλά τα λέει, συμφωνώ σε κάποια πράγματα μαζί του, αλλά η αντιδράση του είναι υπέροχη. Ένα ζάχο, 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 θα μου το πει μετά, εμένα! Διώξαμε εμένα, εμένα! Έχασε μιμήσει στο live το Μπουγάτσα, θα κλάψει. Δεν πειράζει. Ναι, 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 ναι. Τα λέμε. Καλώ. Πέντε στι γραμμέ μιλάνε όλοι και τελειώνουμε. Καλημέρα. Καλή σου μέρα, Κωστή. Νάτο. Φιλόσοφο, φίλο Μαριανό, το κέντρο. Δεν βλέπω αύριο να βλέπουμε μάτς, μεγάλε. Έχει τόσα άλλα παιχνίδια από εκεί πέρα. Το Leicester Chelsea δεν χάνεται με την Πλατανιά Ολυμπιακό Παρτούζα το απόγευμα 7.30 ώρα. Ωραίο μάτς. Κοίταξε. Μια που χρησιμοποίησες τη συγκεκριμένη λέξη, ομολογώ ότι να χρησιμοποιήσεις από τη μία επίπεδου Premier League και μία επίπεδου Πλατανιά, άστα να πάει στην ευχή. Αυτό δεν θα είναι αυτό που είπες, είναι κάτι άλλο. Εντάξει. Εντάξει, εμείς μπάλα βλέπουμε. Εντάξει. Είναι πολύ ιδιαίτερο το γούστο. Λοιπόν, ένα-ένα. Πάντα απ' όλα, σαν ό,τι είπαμε προηγουμένως, όντως αυτός ο παίκτης που πήρε ο Ατρόμητος, ο κριτικός είναι εξαιρετικός. Και είναι πολύ καλή επιλογή. Από ό,τι διαβάζουμε γενικότερα μέσα στο διαδίκτυο, έχει η διαφορά για τον center forward του ΠΑΟΚ αυτόν τον Μπρίγιοβιτς, αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να έχει καλυφθεί. Που είχανε. Ναι. 2,2 λοιπόν, ακούγεται. Μπράβο. Τώρα, σέρβος επιθετικός που να μην ξέρει μπάλα είναι λίγο δύσκολο. Είναι καλή επιλογή. Είναι και ποιοτικός, είναι εντάξει, θα βοηθήσει. Εντάξει, κοιτάξτε, πολλοί ποιοτικοί παίκτες έχουν έρθει. Για μένα, δεν το λέω τώρα επειδή δεν έχω κρύψει τα αισθήματά μου ό,τι αφορά την ομάδα του ΠΟΚ, άλλο αυτό. Αλλά έχει να αντιμετωπίσει άλλα προβλήματα. Έχει να αντιμετωπίσει άλλα προβλήματα μέσα στην ομάδα. Εννοείται, έχει άλλα θέματα. Εντάξει, δεν είναι μόνο αγωνιστικά τα θέματα. Ακριβώς.
τώρα βλέποντας και κάνοντας. Σχετικά τώρα με τον για τον Άρη, εκείνο που με έχει κάνει εντύπωση, Κωστή, και θέλω να μου πεις αν συμφωνείς με την προσέγγιση μου, είναι ότι ο Άρης με έναν τόσο μεγάλο μέσο όρο ηλικίας, και αν θυμάσαι το καλοκαίρι με τις αναβολές, με το πόσο αργά ξεκίνησε το πρωτάθλημα, πιστεύεις ότι βιολογικά το πληρώνει αυτό? Βέβαια, τα συγχωνευόμενα παιχνίδια, γι' αυτό είπα το κύπελο, τι θέλετε να παίξετε με ομάδες μεγάλες, τραβά. Όχι, όχι, θα σου πω κάτι. Τα συνεχόμενα παιχνίδια με τις διακοπές, με το καιρό και με όλα αυτά, δεν έχουν μπει στο ρυθμό τον οποίο θα είχαν μπει αν δεν είχαμε αυτά τα καιρικά φαινόμενα. Αλλά πολλές φορές πιστεύω ότι και το να είσαι προετοιμασμένος 3-4 μέρες να βγάλεις έναν αγώνα και τελευταία στιγμή να μην το πηγαίνει, να μην τον κάνεις στον αγώνα, να βάλει ακόμα και ο αγώνας του κυπέλου, να μην ξέρουν αν θα παίξουν το παιχνίδι του. Κοίταξε, το ότι αναβάλλεται αύριο ο αγώνας είναι υπέρ του Άρη, γιατί ο Άρης είναι soft ομάδα. Ενώ οι άλλοι θα το πάει στη δύναμη. Μπράβο, δεν διαφωνώ με αυτό. Αλλά, το συμφέρει τον Άρη να μην γίνει το ματς αύριο. Ναι. Το συμφέρει να μην γίνει στην παρούσα φάση, με την προοπτική ότι μπορεί να ενταχθούν και κάποιες μεταγραφές. Και τον Ηρακλή το συμφέρει μέχρι να προσαρμόσει τους καινούριους παίκτες. Αλλά στην πορεία που θα χρειαστεί αυτά το να βληθαίνουν τα παιχνίδια να τα καλύψει σε πολύ σύντομο χρονικό διάστημα, εκεί δεν θα είναι πολύ πιο έντονο το πρόβλημα, αν ομιγέννητο δεν καλυφθούν θέσεις με νέα πρόσωπα στο ρόστερ. Σωστό. Δηλαδή είναι μία ή άλλη. Μπορεί να σε συμφέρει κάτι για μία ώρα, να το γλιτώνεις για μία ώρα, αλλά μετά να το υποστείς για παραπάνω διάστημα. Σωστό, έχεις δίκιο. Λοιπόν, εκείνο που θα λέγαμε για πολύ καλή προσθήκη είναι αυτό που, εδώ κρύβος ενημέρωσα κιόλας, θα ήταν τρομερά ενδιαφέρον να κάνεις μια εκπομπή με τον Στίβ Κακέτσι. Αυτό μου στείλες εσύ. Μπράβο. Γιατί είναι από τους ανθρώπους οι οποίοι έχουν τρομερές διασυνδέσεις, γνωριμίες και γνωρίζουν πράγματα όχι μόνο μέσα στη νύχτα που τον ξέρουν οι περισσότεροι, αλλά και σε ό,τι αφορά όλο το παραγωγικό του ποδοσφαίρου από τη δεκαετία του 80 μέχρι σήμερα. Ναι. Είναι, και είναι από τους ανθρώπους οι οποίοι, αν θυμάσαι καλά, τελευταία του παρουσία στην εκπομπή του Θωμαίδη ήταν το λιγότερο, πώς να το πω, γοητευτική. Πυρηνοκίνητη για κάποιον, ναι, ο οποίος προσπαθούσε να το παρακολουθήσει. Ναι. Ακριβώς. Εκεί. Τώρα, βλέποντας και κάνοντας από εκεί και έπειτα, αυτές είναι ωραίες παρεμβάσεις που μπορείς να κάνεις και πιστεύω ότι θα σε βοηθάει το φαινόμενο που γίνεται με τον κόκκινο. Είναι το εξής, ότι έχετε αντέξει 12 χρόνια, όχι γιατί έχετε καθορίσει τους ρόλους, αλλά γιατί πραγματικά πιστεύω ότι με τον κόκκινο είστε εντελώς διαφορετικοί χαρακτήρες. Τελείως. Και το ζήτημα είναι ότι ο πολύς ο κόσμος, και αυτό που διαπίστωσα και στο live, είναι ότι απολαμβάνει αυτή τη διαφορετικότητα χωρίς να υπερβαίνει τα όρια του χλεβασμού. Ναι. Είναι πολύ ιδιαίτερη αυτή η προσέγγιση. Πολύ δύσκολα κάποιος άνθρωπος άλλος, ο οποίος δεν θα μπορούσε να αντέξει. Και άλλωστε, αν κάνω λάθος, πριν φτάσει με τον κόκκινο είχες αλλάξει πόσους, 4? Ο ένας ήθελε να με σκοτώσει. Είχες κάνει Παναγιωτίδη. Ναι, ο Τζούρτζεφ ήθελε να με σκοτώσει. Ο Παναγιωτίδης δεν είχαμε προστριβές. Ο τρίτος ήταν ο κόκκινος. Α, στον τρίτο. Ναι. Εντάξει, δεν πρόλαβα να κάνω. Δύο χρόνια με τον Τζούρτζεβιτς, μία με τον Παναγιωτίδη, 3. Και 12 με τον κόκκινο, 15. Επίσης θα ήταν τρομερά ενδιαφέρουσα μία αντίστοιχη εκπομπή σε τηλεοπτικό επίπεδο, αν ζούσε ο συγχωρεμένος Παρασίδης. Έχω κάνει εγώ με τον Παρασίδη εκπομπή, δυο μας. Στην τηλεόραση, όχι για τα δυο. Α. Μιλάω για τηλεόραση. Ναι. Ξέρεις κάτι. Θα ψάξω να τη βρω, δεν ξέρω, κάπου την έχω. Βγαίνουν πάρα πολλοί άνθρωποι, ειδικότερα στον χώρο του στοιχήματος, κάνουν εκπομπές, προσεγγίσεις σημείων και πάει λέγοντας, αλλά δεν έχει κανείς εκείνο το πηγαία κουμαρτζίδικο που είχε ο Παρασίδης. Ο Παρασίδης είχε και το ένστικτο. Αυτό εννοώ. Θέλω πηγαία κουμαρτζίδικο, δεν το λέω. Το κουμάρι. Δολοφονικά ένστικτο του Τζογαδόρου πάνω σε αυτό. Ναι, ήταν ταλέντο. Ακριβώς. Και ήταν, πρόσωπο, δηλαδή, εγώ που δεν στο κρύβω, που δεν μπορούσα να τον παρακολουθήσω για άλλα θέματα, η προσέγγιση του στοιχηματικά ήταν απόλυτα αξιόλογη. Ναι. Τι να πεις. Κρίμα που δεν είναι εδώ
να προσεγγίζει τα μάτς, να ανταλλάσσουμε απόψεις. Θα είχαμε πολύ ωραία ιστορία. Και δεν είναι μόνο ότι προσπαθούσε να περάσει την πληροφορία την οποία ήξερε. Ακόμα και η ποδοσφαιρική του προσέγγιση πάνω σε ένα σημείο ήταν εντελώς. Ο Παρασίδης με το θάνατό του έριξε τα μπάτζετ και τα μεροκάματα. Ναι. Αν έμενε ο Παρασίδης θα είχαμε πιο δυνατό ραδιόφωνο. Αν έμενε στη ζωή και θα είχαμε και περισσότερο ανταγωνισμό. Γιατί ο Παρασίδης είχε και ένα άλλο πολύ μεγάλο κομμάτι σε ταλέντο. Ήταν καλός μάνατζερ. Δηλαδή ναι, μπορούσε να διαβλέψει ποιος είναι ταλέντο. Πιστεύω ότι χάθηκαν ραδιοφωνικά ταλέντα με τον θάνατο του Παρασίδη. Θα έβρισκε αυτός 3, 2, 4 ακόμα πολύ καλούς για να ενισχύσει το ραδιο... Το ραδιοφωνικό γίγνεσθε της Θεσσαλονίκης. Κωστή, μην ξεχνάς. Είχε μάτι μια... δηλαδή. Ήταν έξυπνος άνθρωπος. Μην ξεχνάς κάτι τελευταίο πάνω. Είχε μάτι να διακρίνει το ταλέντο. Ξέρεις τι, το ταλέντο στην εποχή μας είναι δυσέβρετο όχι μόνο στο ποδόσφαιρο, αλλά είναι δυσέβρετο σε όλες τις παραμέτρους της καθημερινότητάς μας. Οι περισσότεροι άνθρωποι, και δεν είναι μορφή ούτε για την νεολαία, γιατί δεν είναι να κάνει μόνο με την νεολαία, έχει να κάνει με όλες τις ηλικίες πλέον, έχουν υποταχθεί πάνω στη μετριότητα της λύσης του υπολογιστή, του Google. Πάρα πολλοί κόσμος κάνει ρεπορτάζ απλά μόνο παπαγαλίζοντας και αποστηθίζοντας την είδηση. Το Google έγινε ο πατάκης του δημοσιογράφου, ρε. Ακριβώς. Αυτό είναι. Αυτό σχεδόν. Εγώ γιατί τρελαίνομαι και ψάχνω να βρω την είδηση πριν βγει. Δηλαδή, μαθαίνω τα οικονομικά του Άρη. Τι γίνεται, το παρασκήνιο, ο Μπέος. Πάει ο Σαββίδης να πάρει τον Άρη Δευτεράτζα να τον έχει. Δηλαδή, λέει, αν μην τα λες, τι λες, να τα γράψει ο άλλος μετά από ένα μήνα και τι από εγώ, τι να κάνω, ανάγνωση. Ακριβώς. Γιατί να κάνω ανάγνωση. Τάσπασε ο Σαωρίδης με τον Σκόρδα και εσύ που το ξέρεις αυτό, σε ένα μήνα βγήκε. Γιατί αν μην το πεις, τι άμα κάνουνε, δηλαδή, ντά, άμα είναι αλήθεια. Πώς θα γίνει δηλαδή. Μεγάλη κουβέντα. Λοιπόν, να μην σε ταλαιπωρώ άλλο. Δεν μας ταλαιπωρείς, ρε. Θα αρχόμουν κάτω στο κέντρο του Φιρού το μαγαζί εκεί να το βλέπαμε 3 η ώρα, πάει τώρα. Θα τραβηχτώ ανατολικά. Θα γίνει και αυτό. Έγινε, τα λέμε. Αλφαδό Λέστερ, 7,5 ώρα και Ολυμπιακό. Άμα θες να το δούμε παρέα, μιλήσουμε. Θα μιλήσουμε. Να είσαι καλά. Επόμενος κύριος. Γεια, καλησπέρα. Καλώς τον. Γεια σου, Κωνσταντίνε. Έλα, φίλε. Γεια σου, παλικάρια. Δεν μου λες, έχεις κλείσει με αυτούς τους παίκτες. Δεν έκλεισες κανένα. Ακόμα. Δεν ανακοινώθηκε. Δεν ανακοινώθηκε κανένα. Εγώ πιστεύω ότι ένα από του τρει θα χαλάσει. Στεναχώρια θα βγάλουμε, Κώστα, πάλι. Είχε δίκιο, καλά θα ακούγα. Στεναχώρια θα βγάλουμε. Κώστα, μισό λεπτό, Κώστα. Ένα ευρώ. Ακούγε, πάλι στεναχώρια θα βγάλουμε. Δεν ξέρω. Άμα χαλάσει του σέντερφορ, να βγάλει στεναχώρια. Άμα πάρει το σέντερφορ και χαλάσει ένα από του άλλου δύο, μην βγάλει στεναχώρια. Γιατί? Γιατί? Ο σέντερφορ είναι που θα ανεβάσει το επίπεδο. Ο συγκεκριμένο, όχι. Ο συγκεκριμένο, ναι, είναι πολύ καλό παίκτη. Όχι, δύσκολα. Στεναχώρια θα βγάλουμε πάλι. Έτσι σταμάτα, ρε Γουρσούσλαμα. Κάτσε να ξημερώσει. Κάτσε να ξημερώσει μέρα αύριο. Ναι, έτσι γίνεται, ρε. Έτσι Γουρσούσλαμα. Όχι, ρε φίλε. Αφού ξέρουμε τι μα γίνεται. Στο τέλο κάτι θα μα πούν πάλι. Κάτι δεν κόλλησε, κάτι έγινε, κάτι άραξε και θα καταλήξουμε πάλι στα ίδια. Άμα του κλείσει και του τρει, καλά είναι. Πολύ καλά. Ε. Είναι καλά. Είναι καλά, ε. Άμα έρθουν και οι τρει. Άμα έρθουν και οι τρει. Είναι καλή παίκτη δηλαδή. Το πιστεύει. Ναι. Έτσι πιστεύεις, ε? Έτσι νομίζω. Οκ, ρε παιδιά, να είστε καλά. Καλό βράδυ. Καλή συνέχεια να έχετε. Έλα. Έλα, φίλε. Έλα, ρε φίλε. Έλα. Ούτε MVP να πούμε, ούτε Sherlock Holmes έχει τώρα. Δεν έχει τίποτα. Είμαι ο Λεωνίδας της Σχολή Καλών Τεχνών. Κατευθείαν. Πω. Κακών τεχνών. Ναι. Κακών τεχνών. Μέχρι 31 Ιανουαρίου προλαβαίνουμε. Ναι. Και προλαβαίνουμε, φίλε. Τι? Να βάλουμε το Κρίστη Βαγγέλη αριστερό μπακ. Να βάλουμε τον Τζόρτζ Κολτσίδα πεντάρι. Ναι. Τον Κώστα Νεμπεγλέρα κόφτη. Εξάρι. Ναι. Και τον Σταύρο Λαμπριάκο φόρ. Ναι. Και έγινε η δουλειά. Με λιολίδια αναπνευματικό. Μ' αρέσει, μ' αρέσει, μ' αρέσει. Πώς το έλεγαν το λιολίδι στο μικρό?
Άρε φίλε, περνάω και έχει κάτι σπίτια από εδώ στους Σταγαράδες και δεν θυμάμαι τον μικρό του Δημήτρη. Πώς το λέγαν το Λιολίδη στο μικρό όνομα. Ε, γαμώτο. Έλατε. Κόλλησα. Κόλλησα και εγώ, δεν θυμάμαι. Καλώς τέτοιος φίλε, τα κράτησε τα λεφτά. Ξύπνιος, θα κάνει τώρα, ασχολείται ο Λιολίδης με πώς το λένε, με σιτικά και τέτοια. Ναι, τα κράτησε λεφτά. Τσάκαλος. Τα γέννησε κιόλα, ναι. Τσάκαλος. Ναι, εγώ σου λέω περνάω από εδώ πέρα με τα μάξι, τα βλέπω. Τσάκαλος, έτσι, μπράβο. Ωραίος. Τι γίνεται τώρα, δεν θα πάμε στον Εύωσμο για σένα. Ρε γαμώτο, δεν θα πάμε στον Εύωσμο. Ναι ρε φίλε, στο Instagram. Instagram. Instagram, βγούμε στο Instagram. Τι γίνεται τώρα κύριε Πρόγιουβιτς, ποιο τον είδε κανένας αυτόν τον παίχτη. Εγώ τον έχω δει πολύ αυτόν τον παίχτη. Ναι. Ωραίο παιχτάκι, ωραίο παιχτάκι. Ωραίο, ε. Ναι. Πολύ ύψος με είπες, γιατί ρε. 1.91. Μην βγει κανένας Νέσιτ ρε, φοβάμαι να πω. Άχι ρε, Νέσιτ, δυο χιαστούς είχε, πού. Ξέρω εγώ ρε, εσύ να πω. Παίχτη στη Θεσσαλονίκη πάνω από 1,5 εκατομμύριο να πληρωθεί και να έρθει. Πολύ μυστήριο με φαίνεται. Θα δείξει. Λες δηλαδή ότι αύριο θα μας πει ο Ζαΐρης χάλασε η μεταγραφή του Σεντερφόρ. Και εσύ βρε γουρσουσλαμά, βρε αχμάκι να πούμε. Πάμε. Βρε, γιατί τώρα τα πλάν τον είδα εγώ τώρα 12 παρά που ήμουν εδώ. Εδώ ήταν ακόμα ο Ρανταπλάν. Ναι, ρε, άσερε να εδώ. Εδώ ήταν ακόμα ο Ρανταπλάν. Ναι, ρε, άσερε να εδώ. Εδώ ήταν ακόμα ο Ρανταπλάν. Ναι, ρε, άσερε να εδώ. Εδώ ήταν ακόμα ο Ρανταπλάν. Ναι, ρε, άσερε να εδώ. Εδώ ήταν ακόμα ο Ρανταπλάν. Ναι, ρε, άσερε να εδώ. Εδώ ήταν ακόμα ο Ρανταπλάν. Ναι, ρε, άσερε να εδώ. Εδώ ήταν ακόμα ο Ρανταπλάν. Ναι, ρε, άσερε να εδώ. Εδώ ήταν ακόμα ο Ρανταπλάν. Ναι, ρε, άσερε να εδώ. Εδώ ήταν ακόμα ο Ρανταπλάν. Ναι, ρε, άσερε να εδώ. Εδώ ήταν ακόμα ο Ρανταπλάν. Ναι, ρε, άσερε να εδώ. Εδώ ήταν ακόμα ο Ρανταπλάν. Ναι, ρε, άσερε να εδώ. Εδώ ήταν ακόμα ο Ρανταπλάν. Ναι, ρε, άσερε να εδώ. Εδώ ήταν ακόμα ο Ρανταπλάν.